Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Λευτέρης Πετρόπουλος, Project Manager και επιστημονικός συνεργάτης στην αντιπροσωπεία του Ιδρύματος Konrad Adenauer Stiftung για την Ελλάδα και την Κύπρο και θα ήθελα να σας καλωσορίσω στην εκδήλωσή μας για τον Ernst Ziller 100 χρόνια μετά το θάνατό του. Να σας ευχαριστήσω αρχικά όλους για την παρουσία σας εδώ και χωρίς να θέλω να πάρω περισσότερο χρόνο από την πάρα πολύ ενδιαφέρουσα εκδήλωση που είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε, θα ήθελα να καλέσω στο βήμα τον κύριο Μάριαν Βέντ, Διευθυντή της Αντιπροσωπείας του ΚΑΣ στην Ελλάδα, για ένα σύντομο χαιρετισμό. Κύριε Βέντ. Κυρίες και κύριοι, meine sehr verehrten Damen und Herren. Κυρίες και κύριοι, αξιότιμη κυρία Υπουργέ, αξιότιμη Γενική Διευθύντρια κυρία Ανδρουλιδάκη, ως εκπρόσωπο της Υπουργού Πολιτισμού κυρία Μενδώνη, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου του Βυζαντινού Μουσείου, αξιότιμη κυρία Σφάτσα, κυρία Επιτεπεραμένη. Χαίρομαι που βρίσκομαι ιδιαιτέρως εδώ απόψε, διότι εμείς ως Ίδρυμα Konrad Adenauer διοργανώνουμε πολλές εκδηλώσεις καθ' όλη τη διάρκεια του έτους και λαμβάνουμε ενεργά μέρος στον πολιτικό διάλογο. Αλλά αυτή είναι μια ιδιαίτερη εκδήλωση για εμένα και θα ήθελα να το επισημάνω αυτό εξ αρχής. Σήμερα τιμούμε τον Ernst Ziller, έναν σπουδαίο Σάξονα, έναν σπουδαίο αρχιτέκτονα, έναν σπουδαίο συμπατριώτη μου που έδρασε στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στην Αθήνα. Ο άνθρωπος που άφησε ίσως το μεγαλύτερο αρχιτεκτονικό αποτύπωμα στην ελληνική πρωτεύουσα έφυγε από τη ζωή πριν από 100 χρόνια. Και τα έργα του συνεχίζουν να κοσμούν το κέντρο της πόλης και όχι μόνο. Το Προεδρικό Μέγαρο, το Εθνικό Θέατρο, το Νομισματικό Μουσείο, πρεσβείες, βίλες, πάνω από 500 κτίρια σε όλη την επικράτεια της χώρας. Ο Ernst Ziller αποτελεί έμπνευση για τους σημερινούς αρχιτέκτονες, σημείο αναφοράς για τους ιστορικούς και τους ερευνητές της Αθήνας. Ένα όνομα που όλοι οι Έλληνες γνωρίζουν χωρίς να έχουν πάντα σαφή εικόνα για το τι έχει ακριβώς συνεισφέρει στην αρχιτεκτονική και την ιστορία. Αλλά το όνομα είναι γνωστό. Κατάγομαι από τη Σαξονία, όπως έχω ήδη αναφέρει, και μετά από περισσότερο από ένα χρόνο παραμονής μου σε αυτή την υπέροχη χώρα, μπορώ να πω ότι είμαι περήφανος που είμαι Σάξονας και χαίρομαι που ο Ziller είναι συμπατριώτης μου όταν βλέπω τα υπέροχα κτίρια που δημιούργησε και τα οποία εξακολουθούν να υπάρχουν και να υφίσταται εδώ σήμερα. Και χαίρομαι ιδιαίτερα και ελπίζω να μιλάω εκ μέρους ολόκληρης της αντιπροσωπείας από τη Σαξονία, με επικεφαλή στην Υφυπουργό κυρία Μάια, που έχουμε τη δυνατότητα να λάβουμε μέρος στη σημερινή εκδήλωση. Στο ελεύθερο κρατήδιο της Σαξονίας, το όνομα Ziller δεν είναι ακόμη πολύ γνωστό. Μπορεί να προκαλεί σκέψεις και εικόνες σε ορισμένους, κάποιοι πιθανά να τον συγχαίουν με τον Zillers Fassbrause, αλλά αυτός ήταν ένας Βερολινέζος. Αλλά είναι πράγματι σε μεγάλο βαθμό άγνωστος ο Ziller. Κατά την προετοιμασία μου, μάλιστα, συνάντησα το όνομα Ernst Ziller για πρώτη φορά μετά από 30 χρόνια που έζησα στην πατρίδα μου. Και αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο προσβλέπω σήμερα στις εισηγήσεις των εμπειρογνωμόνων της κυρίας Δ. Κασιμάτ, του κυρίου Βατόπουλου και του κυρίου Φούκερ, ώστε να γνωρίσουμε όλοι μας καλύτερα αυτό το σπουδαίο αρχιτέκτονα, να αναδείξουμε τις ιδέες και τις αντιλήψεις του και τα μέλη της αξονικής αντιπροσωπείας με επικεφαλή στην κυρία Μάια να μεταφέρουν αυτές τις πληροφορίες πίσω στη Σαξονία και να τις κάνουν πολύ πιο γνωστές και εκεί. Ευχαριστώ την κυρία Ανδρουλιδάκη, τη Γενική Διευθυντήρια, για την παρουσία της. Ευχαριστώ τον Πρόεδρο του Διοικητικού Συμβουλίου του Βυζαντινού Μουσείου, κύριο Πανέτσο, και τη Διευθύντρια του Μουσείου, κυρία Ντελαπόρτα, για τη φιλοξενία. Και φυσικά θα ήθελα να ευχαριστήσω τα μέλη του γραφείου μου που συνέβαλαν στη διοργάνωση αυτής της εκδήλωσης, με κύριο υπεύθυνο τον κύριο Πετρόπουλο. Και βέβαια ένα μεγάλο ευχαριστώ σε όλους εσάς, τους ανθρώπους του πολιτισμού, του πνεύματος των τεχνών, της γερμανικής κοινότητας, τους αγαπητούς φίλους για την παρουσία σας εδώ. Σας ευχαριστώ θερμά. Εύχομαι να απολαύσετε την εκδήλωση και την δεξίωση που θα ακολουθήσει, την οποία παραθέτει η κυβέρνηση του κρατηδίου της Σαξονίας
και θα ήθελα σε αυτό το σημείο να δώσω το λόγο τώρα στην κυρία Μάια. Σας ευχαριστώ πολύ. Αξιότιμη κύριε Βέντ, αξιότιμη κύρια Ανδρουλιδάκη, αξιότιμη κύριε Πανέτσο, αξιότιμη κυρία Κασιμάτη, αξιότιμη κύριε Βατόπουλε, αξιότιμη κυρία Τετραμένη. Κυρίες και κύριοι, εγώ προσωπικά ερχόμουν στην Ελλάδα αρκετά συχνά ως παιδί, επειδή ο πατέρας μου είχε πολλές επαφές στην Ελλάδα για επαγγελματικούς λόγους. Μετά από 35 χρόνια επιστρέφω εδώ για πρώτη φορά μετά από τόσο καιρό στην Ελλάδα και πρέπει να πω ότι πολλά έχουν αλλάξει. Αλλά κάποια βασικά πράγματα έχουν παραμείνει τα ίδια. Το ζήτημα με την κυκλοφορία στους δρόμους της Αθήνας δεν είναι πλέον τόσο άσχημο όσο το θυμάμαι ως παιδί, όταν υπήρχαν 4 αυτοκίνητα σε 2 λωρίδες και πολλά κορναρίσματα. Το κορνάρισμα εξακολουθεί να υφίσταται. Οι Έλληνες δεν φαίνεται όμως να οδηγούν πλέον με τόσο τρελά σήμερα. Απόλαυσα τον ήλιο και τη ζέστη σήμερα, μια ημέρα του Νοεμβρίου, και θυμάμαι καλά αυτό τον υπέροχο καιρό από παιδί. Τι άλλο μου έκανε εντύπωση ως παιδί? Η ζεστασιά των Ελλήνων, η φιλοξενία των Ελλήνων. Το θυμάμαι πολύ καλά, διότι, και πρέπει να το πω αυτό, υιοθέτησα έναν Έλληνα παππού, έναν συνεργάτη του πατέρα μου, που ήταν πολύ μεγαλύτερος από τον πατέρα μου, ο οποίος είχε τόσο μεγάλα πόδια και μου επέτρεπε να στέκομαι στα πόδια του. Έτσι έμαθα να περπατάω στηριζόμενη στα πόδια του και θυμάμαι ακόμη τη ζεστασιά με την οποία με περιέβαλε. Αλλά στραφούμε τώρα στον Ernst Ziller και θα ήθελα καταρχάς να σας πω λίγα λόγια για την οικογένεια Ziller. Διότι η οικοδομική παράδοση της οικογένειας Ziller από τη Σαξονία χρονολογείται από τα τέλη του 18ου αιώνα. Το 1799 ο Johann Christian Ziller, δηλαδή ο παππούς του δικού σας Ziller, εκπαιδευμένος ξυλουργός, ο οποίος πήγε στο Κάντιτς κοντά στη Δρέσδη και ίδρυσε περίπου το 1800 τη δική του οικοδομική επιχείρηση με την αγορά ενός αγροκτήματος στο Oberlößnitz. Ο πατέρας του Ernst Ziller, το 4ο παιδί της οικογένειας, έγινε επίσης ξυλουργός και σπούδασε αρχιτεκτονική στην Ακαδημία Καλών Τεχνών. Από το 1834 εργάστηκε ως αρχιμάστορα στο Oberlößnitz. Το 1934 το Oberlößnitz συγχωνεύτηκε με άλλους δήμους για να σχηματίσει το σημερινό Radebeul, και παρόλο που είναι γνωστό ως Oberlößnitz, ονομάζεται πλέον Radebeul, και ανέλαβε την οικοδομική επιχείρηση των γονέων του. Ασχολήθηκε κυρίως με την ενέργεια επαύλαιων βασισμένων σε ιταλικά μεγενησιακά πρότυπα. Οι 2 μεγαλύτεροι γη του ακολούθησαν την οικογενειακή παράδοση. Ο Ernst Moritz, ο Έλληνας Ziller, όπως θα ήθελα να τον αποκαλέσω, ολοκλήρωσε τη μαθητεία του ως χτίστης και στη συνέχεια σπούδασε στο οικοδομικό ατελιέ της Ακαδημίας Καλών Τεχνών της Δρέσδης και ήρθε στη Δρέσδη το 1861 μέσω της επαφής του με τον σημαντικό Βιενέζο αρχιτέκτονα Theophil Hansen. Σε λίγο οι εμπειρογνώμονες θα μας πούν περισσότερα πράγματα για τον Ernst Ziller. Ο μικρότερος αδελφός του Ernst Ziller, ο Moritz Gustav, ακολούθησε τον ίδιο δρόμο μέσω της μαθητείας του ως ξυλουργός, όπως και ο πατέρας του, ο οποίος ανέλαβε την εκπαίδευσή του. Στη συνέχεια ανέλαβε την εταιρεία μαζί με τον μικρότερο αδελφό του. Η εταιρεία αυτή ονομάστηκε τότε Αδελφοί Ziller και Brüder Ziller, και αυτή η κατασκευαστική επιχείρηση άτμασε με έως και 70 υπαλλήλους και συνδύαζε το σχεδιασμό κτηρίων με την κατασκευή. Η εταιρεία διέθετε επίσης τα δικά της λατομεία, ένα πρεονιστήριο με ειδική αυλή με ξυλία. Ως εκ τούτου ήταν σε θέση να χτίζουν με άρτιο και βιώσιμο τρόπο. Η εταιρεία πραγματοποίησε μεγάλο αριθμό μεμονωμένων κτηρίων καθώς και πολεοδομικά έργα. Ολόκληρες περιοχές του σημερινού Radebeul φέρουν την υπογραφή των Ziller.
όπως η σημερινή Zillerstraße, η Dr. Schminke-Allee, η Eduard Pihl-Straße και η Nizza-Straße με τις διαμορφωμένες πλατείες τους. Επιπλέον υπάρχουν σημαντικά μεμονωμένα κτίρια όπως το νοσοκομείο στο Lieder Neuschnitz, το σημερινό γυμνάσιο Luisenstift, η μετατροπή της εκκλησίας Friedenskirche στο Kotschenbruder και της εκκλησίας Emauskirche στο Κάδις, το Friedensburg και το σανατόριο Pilz. Η Βίλα Σάτεχαν, που αργότερα αγοράστηκε από τον Καρλ Μάι, ήταν επίσημη εξωτική κατοικία που χτίστηκε από τους αδελφούς Τσίλερ. Οι επιτυχίες της εταιρείας τερματίστηκαν μετά το θάνατο των αδελφών Τσίλερ. Το αρχιτεκτονικό γραφείο έπαψε να υφίσταται, ενώ η οικοδομική επιχείρηση έκλεισε επίσης. Η οικογένεια Τσίλερ μνημονεύεται ακόμη και σήμερα στο Γάτεμπορ και ας μην το είχαμε συνειδητοποιήσει. Πολυάριθμα κτηρία αποτελούν σημαντικούς μάρτυρες της ιστορίας της πόλης και λόγω των μεσογειακών προτύπων που χρησιμοποίησαν οι Τσίλερ εδραιώνουν τη φήμη της πόλης ως νίκαια της Σαξονίας. Θα μάθετε περισσότερα στη συνέχεια της σημερινής εκδήλωσης για τον πραγματικά εξέχοντα εκπρόσωπο της οικογένειας των Τσίλερ, τον Ernst Ziller. Με την έρευνα του τόσο σε αρχαιολογικό επίπεδο όσο και στον τομέα της αρχιτεκτονικής και ιστορίας υπήρξε πρωτοπόρος στις σύγχρονες επιστήμες και εφάρμοσε τα ευρήματά του με καινοτόμο τρόπο στην αρχιτεκτονικού του αναγεννημένου εθνικού κράτους της Ελλάδας. Οι ρίζες του στον αρχαίο πολιτισμό ήταν σίγουρα ένας καθοριστικός παράγοντας ή και μία κοντίτσιο sine qua non για την επιτυχία του Τσίλερ. Ακόμη και τόσα χρόνια μετά τον θάνατο του Ernst Ziller, οι βιοτεχνικές παραδόσεις, η μεταφορά γνώσης, η πολιτιστική κληρονομιά και η ευρωπαϊκή δικτύωση εξακολουθούν να αποτελούν σημαντικούς δεσμούς εντός της Ευρώπης, ιδίως μεταξύ Ελλάδας και Γερμανίας. Χαίρομαι λοιπόν ιδιαίτερως που σήμερα στο πλαίσιο της εκδήλωσης θα αναδειχθεί μια ιδιαίτερη πτυχή αυτού του πλέγματος και από αυτή την έννοια αναμένω με μεγάλο ενδιαφέρον τη συνέχεια αυτής της εκδήλωσης. Σας ευχαριστώ θερμά. Ευχαριστούμε την κυρία Υφυπουργό και θα ήθελα να καλέσω στο βήμα την κυρία Ανδρουλιδάκη, Γενική Διευθύντρια Αναστήλωσης Μουσείων και Τεχνικών Έργων στο Υπουργείο Πολιτισμού. Αξιότιμη κυρία Υφυπουργέ της Περιφερειακής Ανάπτυξης Σαξονίας, αξιότιμη κυρία Επιτετραμένη Πρέσβη, κύριε Πρόεδρε του Ιδρύματος Konrad Adenauer Stiftung, κύριε Πρόεδρε του Διοικητικού Συμβουλίου του Βυζαντινού και Χριστιανικού Μουσείου, κυρίες και κύριοι, αν υπάρχει ένας αρχιτέκτονας που άφησε ανεξίτηλη τη σφραγίδα του στην οικιστική φυσιογνωμία του αστικού χώρου στην Ελλάδα, αυτός, χωρίς αμφιβολία, είναι ο Ernst Moritz Theodor Ziller. Όλη η ζωή του σχετίζεται με την αρχιτεκτονική. Από παιδί, στη Σαξονία, κοντά στον πατέρα του, που ήταν οικοδόμος, στη συνέχεια ως αριστούχος σπουδαστής στη Δρέσδη, αλλά και βέβαια ως άξιος επιβλέποντας σε ένα κορυφαίο έργο του Θεόφιλου Χάντσεν, το κτίριο της Ακαδημίας Αθηνών. Όπως λέει η κυρία Κασιμάτη, ένας χορτασμένος επαγγελματικά και ηθικά αρχιτέκτονας στην Αθήνα. Μεταμόρφωσε την Αθήνα του 19ου αιώνα από χωριό σε ευρωπαϊκή πόλη. Προσέδωσε την αρχιτεκτονική ταυτότητα και αισθητική που η πρωτεύουσα του νέου ελληνικού κράτους χρειαζόταν, συνδέοντάς τη με το αρχαίο παρελθόν, συμβάλλοντας καθοριστικά στη διαμόρφωση του όριμου νεοελληνικού νεοκλασικισμού, εισάγοντας όμως και αναγεννησιακά στοιχεία. Δεν είναι τυχαίο ότι εκτός από τα αυθεντικά έργα του, τα οποία γνωρίζουμε, όσα κτίρια ξεχωρίζουν για την καλλιστησία τους, ιδίως στην επαρχία, αποδίδονται χωρίς να αναζητούνται καν τεκμήρια στον Τσίλερ. Στην διάρκεια των 50 χρόνων διαμονής του στην Ελλάδα, ο Τσίλερ συνέθεσε πάνω από 600 έργα, δεν υλοποιήθηκαν όλα, και μολονότι θεωρείται ότι δεν φτάνει στο καλλιτεχνικό ύφος του Χάνσεν από κάποιους μελετητές, υπήρξε για την Αθήνα ό,τι ο Χάνσεν για τη Βιέννη. Διότι αφενός συνέχισε το έργο εκείνου, αλλά κυρίως γιατί υπήρξε ο συντελεστής, ο παράγοντας διαμόρφωσης και της ανάπτυξης του όριμου ελληνικού κλασικισμού. Θα μου επιτρέψετε, δεν θα αναφερθώ σε έργα του, αναφέρθηκαν μερικά και θα αναφέρουν φαντάζομαι και οι υπόλοιποι, αλλά θέλω να αναφερθώ στην οικία Τσίλερ. Κτίριο το οποίο αποκατέστησε η διεύθυνση στην οποία ήμουνα προϊσταμένη τότε, η Διεύθυνση Αναστήλωσης Νεότερων Μνημείων.
Το 1882 ο Σάξονας αρχιτέκτονας Τσίλερ αγόρασε οικόπεδο στο κέντρο της Αθήνας. Έκτισε εκεί την ιδιωτική οικία του. Στο μέγαρο αυτό έζησε με την οικογένειά του μέχρι το 1912, οπότε αναγκάστηκε να το πουλήσει λόγω πτώχευσης. Και αγοράστηκε βέβαια σε πληστηριασμό από τον τραπεζίτη και συλλέκτη Διονύσιο Λοβέρδο. Θα το επισκεφθείτε κάποιοι αύριο, από όσο γνωρίζω. Δεν ξέρω ποιος θα σας κάνει την ξενάγηση, αλλά δεν χρειάζεται ξενάγηση, θα δείτε πάρα πολλά στοιχεία. Και αυτό γιατί? Μία φωτιά στις αρχές της δεκαετίας του 1980, στο βεστιάριο της Λυρικής Σκηνής, χρησιμοποιείται αυτός ο χώρος, το βεστιάριο της Λυρικής Σκηνής, ήταν σημαντική, σοβαρή, γιατί άφησε πίσω τις πολλές καταστροφές, όμως αποκάλυψε όλες τις λεπτομέρειες που είχε επιμεληθεί κατά την κατασκευή του κτηρίου ο Τσίλερ. Τις αποκάλυψε κάτω από τις γύψινες ψευδοροφές που τοποθετήθηκαν από τον Λοβέρδο μεταγενέστερα, αλλά και από τα επιχρήσματα τα οποία είχε στις στιχοποιίες. Τις στιχογραφίες, τις οροφογραφίες, ακόμα και τα σχέδια με μολύβι που είχε σχεδιάσει στους τοίχους του γραφείου του ο ίδιος. Ο Ερνέστος Τσίλερ, πιστός στις επιταγές του κλασικισμού, οικοδόμησε την κατοικία του με πλούσια διακοσμητική έφεση, συνδυάζοντας ποικίλα αρχαιοπρεπή στοιχεία με τις ακολουθώντας και τις ευρωπαϊκές τάσεις της εποχής του, βέβαια. Τα στοιχεία που έχουν στο εσωτερικό, θα τα δείτε και στο εξωτερικό, έχουν αποκατασταθεί όλα. Οι τοιχογραφίες, οι οροφογραφίες του Σλοβαίνου ζωγράφου Γιούρι Σούμπιτς, τα τζάκια, τα ψηφιδωτά δάπεδα, και θα έχετε τη δυνατότητα να θαυμάσετε το πομπιανό σαλόνι, όπως το λέμε, με τις τοιχογραφίες και το πορτρέτο της γυναίκας του, αλλά και τα αρχικά, τα δικά του και της γυναίκας του, στις οροφογραφίες των δωματίων του, των προσωπικών τους δωματίων. Η χρηματοδότηση της αποκατάστασης έγινε από το Υπουργείο Πολιτισμού και το έργο συνολικά, με χρήματα βέβαια του ΕΣΠΑ, και το έργο στοίχησε συνολικά σχεδόν 5,5 εκατομμύρια ευρώ. Τα έργα του υπόθηκαν, είναι πάρα πολλά. Εκτός από οικίες, είναι θέατρα, ναοί, δημόσια κτίρια, πάρα πολλά, ξενοδοχεία. Το Υπουργείο Πολιτισμού έχει χαρακτηρίσει ως μνημεία το σύνολο σχεδόν των σωζόμενων κτηρίων του Ερνέστου Τσίλερ, αλλά και πολλά που αποδίδονται σε εκείνον. Προχωρούμε σταδιακά, και εδώ πρέπει να πω ότι η Υπουργός, η Λίνα Ημενδώνη, και παλιότερα και τώρα, συνεχώς εντάσσει έργα με πρώτα αυτά τα κτίρια τα οποία ανήκουν στο Τσίλερ. Και το τελευταίο έργο, το οποίο δεν έχει ξεκινήσει ακόμα, έχει ολοκληρωθεί όμως η μελέτη του, είναι το Θέατρο της Πάτρας, το οποίο ελπίζουμε, έχει ένα προπολογισμό 12 εκατομμύρια ευρώ το έργο, και ελπίζουμε ότι σύντομα θα δημοπρατηθεί για να αποκατασταθεί. Ο Τσίλερ απεβίωσε στην Αθήνα στις 10 Νοεμβρίου του 1923. Δεν έφυγε ποτέ από την Ελλάδα, γιατί έχει θαυτεί στο πρώτο νεκροταφείο Αθηνών. Πήρε τον κληρονομημένο κλασικισμό από τα χρόνια του Όθωνα και τον οδήγησε σε μια αστική ολοκλήρωση. Παίρνοντας ελευθερίες στη σύνθεσή του, γέννησε έναν κόσμο που κοσμεί όλες τις ελληνικές πόλεις. Τον κόσμο με τις καριάτιδες, τους ερωτηδείς, τις φύγγες, τους κύκνους, τις μετώπες, τα αγάλματα, τις ζωγραφισμένες εισόδους. Αξίζει όμως να φωτιστεί και η σχετικά άγνωστη πλευρά του Τσίλερ ως δραστήριου ερευνητή αρχαιολόγου, που ενέσκυψε στην αρχαία τοπογραφία και τα κρυφά ή φανερά μνημεία, αυτά τα οποία δημιούργησαν το επιπλέον προνόμιο της διαρκούς παρουσίας της Ελλάδας στον κόσμο. Θα ήθελα να τελειώσω με μία φράση της Μαρίνας Λαμπράκη Πλάκα από την εισαγωγή της περίφημης έκδοσης Τσίλερ, της Εθνικής Πινακοθήκης, που έγινε με επιμέλεια της κυρίας Μαριλένας Κασιμάτη. Η αρχιτεκτονική του Τσίλερ είναι φωτοτροπική. Συνομιλεί με το φως της Ελλάδας. Και να συμπληρώσω ότι αυτός ίσως είναι και ο λόγος που το έργο του όχι μόνο αγγίζει, αλλά και συνομιλεί με τις καρδιές των Ελλήνων. Να ευχαριστήσουμε την κυρία Ανδρουλιδάκη και να καλέσω στο βήμα τον καθηγητή κύριο Γεώργιο Πανέτσο, πρόεδρο του ΔΣ του Βυζαντινού και Χριστιανικού Μουσείου Αθηνών.
Κύριε Υφυπουργέ, κυρία Μάια, κύριε Φούρτακ, Διευθυντή της Υπηρεσίας Συντήρησης Μνημείων, κύριε Βέντ, Διευθυντή της Αντιπροσωπείας του Ιδρύματος Κόνραντ Άντεναου με την Ελλάδα και την Κύπρο, κυρίες και κύριοι. Αγαπητοί φίλοι, είναι μεγάλη τιμή για μένα να σας καλωσορίσω όλους εδώ στο Βυζαντινό Χριστιανικό Μουσείο της Αθήνας με την ευκαιρία της εκδήλωσης για την 100η επέτειο από το θάνατο του Τσίλα. Δυστυχώς δεν έχω μιλήσει τη γερμανική γλώσσα εδώ και 30 χρόνια και γι' αυτό το λόγο θα ήθελα να συνεχίσω τον χαιρετισμό μου στα ελληνικά. Είναι πάντα, όταν έχεις να μιλήσεις σχεδόν τελευταίος του, έστω και σε επίπεδο θυμοτυπικό, πάντα διαπιστώνεις ότι τα πιο ωραία πράγματα τα έχουν πει οι προλαλήσαντες. Ωστόσο, είναι ένα-δύο πράγματα ακόμα που θα ήθελα να πω για τον Τσίλερ και αυτά όχι τόσο υπό την ιδιότητα του Προέδρου του Μουσείου, για το οποίο είναι μεγάλη χαρά το ότι στεγάζει σήμερα αυτή την εκδήλωση και ευχαριστούμε για την προτίμηση, όσο ως αρχιτέκτον. Ο Τσίλερ κατάφερε να είναι το συνώνυμο του αρχιτέκτονα στην Ελλάδα. Δηλαδή, είναι ίσως ο μόνος αρχιτέκτονας που είναι γνωστός ακόμα και μεταξύ των πλέον άσχετων με τον πολιτισμό ανθρώπων. Είναι ένα όνομα που γνωρίζουν οι πάντες, περισσότερο ακόμα και από τα ονόματα των κορυφαίων Ελλήνων αρχιτεκτόνων οποιασδήποτε εποχής. Αυτό είναι σίγουρα μια τεράστια επιτυχία και οφείλεται στο ότι ο Τσίλερ κατάφερε με την ολοκληρωμένη γνώση την οποία κατήχε να συνδυάζει όλα αυτά τα οποία περιμένει το κοινό από την αρχιτεκτονική. Ο Τσίλερ εκπαιδεύτηκε ως ειδικός επί του οικοδομήν και θέλω να διακρίνω το οικοδομήν από την αρχιτεκτονική. Το οικοδομήν είναι η τεχνική, η αρχιτεκτονική είναι η τέχνη. Ο Τσίλερ, λοιπόν, εκπαιδευμένος ως οικοδόμος, είχε την μεγάλη τύχη να μαθητεύσει δίπλα στον Θεόφιλο Χάνσεν, αφού προσελήφθη, για λόγους που δεν γνωρίζουμε με ακρίβεια, αλλά μπορούμε να εικάσουμε, από τον Χάνσεν για να επιβλέψει την ανέγερση αυτού του εξαιρετικού πραγματικά κτηρίου της Ακαδημίας Αθηνών. Και είναι εξαιρετικό το κτίριο όχι μόνο διότι το σχέδιο του Χάνσεν είναι αριστουργηματικό, αλλά και διότι ο Τσίλερ κατάφερε το σχέδιο αυτό να υλοποιηθεί με τον ενδεδειγμένο τρόπο. Ήδη αναφέρθηκαν τα 500 έως 600 έργα τα οποία αποδίδονται στον Τσίλερ, ωστόσο η συμβολή του δεν ήταν μόνο στο επίπεδο των δομημένων, των υλοποιημένων έργων. Ήταν αυτός ο οποίος πρώτος, μετά τον αρχικό πολεοδομικό σχεδιασμό της Αθήνας, εισηγήθηκε την διαμόρφωση του λόφου του Λυκαβητού στο λεγόμενο αέριον θεραπευτήριον, το οποίο σημαίνει ένα πάρκο όπου οι άνθρωποι μιας εποχής που οι δρόμοι ήταν δρόμικοι, δεν ήταν ασφαλτοστρωμένοι, η Αθήνα ήταν μικρή και τελείωνε κάπου στους πρόποδες αυτού του λόφου, τα κατέφευγαν εκεί ακριβώς για λόγους αναψυχής. Εισάγει λοιπόν στοιχεία σημαντικά της καθημερινής ζωής μέσω των προτάσεών του. Ένα άλλο πράγμα το οποίο θέλω να σταθώ είναι η πολυμέρεια που εμφάνισε ο Τσίλερ. Υπήρξε αρχιτέκτον, όπως είπαμε, κατασκευαστής, επιβλέπων διαφόρων έργων, μεταξύ των οποίων ακόμη το Ζάπιον και άλλα. Υπήρξε ωστόσο ακόμη, ας πούμε, αρχαιολόγος, δηλαδή ήταν μεταξύ των πρώτων που έκαναν ανακατασκευές ή αποκαταστάσεις αρχαίων μνημείων, με κορυφαίο βέβαια το στάδιο. Υπήρξε βιομήχανος, διότι η διακοσμητική γλώσσα την οποία επινόησε ο Θεόφιλος Χάνσεν και την οποία υιοθέτησε και διέδωσε ο Τσίλερ, απαιτούσε τυποποιημένα διακοσμητικά στοιχεία, τα οποία στοιχεία πλέον κατέστησαν προσιτά στους πάντες μέσω της μαζικής βιομηχανικής παραγωγής, την οποία ο Τσίλερ εισηγήθηκε. Τελευταίο που θα ήθελα να πω ήταν η συμβολή του στον επαγγελματισμό των επαγγελμάτων που σχετίζονται με την οικοδομή στην Ελλάδα. Τα κείμενα του Τσίλερ, τα οποία έχουν σωθεί, περιγράφουν τους αγώνες και την αγωνία του
σε σχέση με την προμήθεια υλικών, με τις ποικίλες αντικρουόμενες δυνάμεις που επηρεάζουν την κατασκευή των αρχιτεκτονικών και άλλων τεχνικών έργων. Ωστόσο, πριν από αρκετά χρόνια, στην Βασιλική Βιβλιοθήκη της Κοπενχάγης βρήκα στα κατάλοιπα του Χάνσεν που φυλάσσονται εκεί ένα μικρό χαρτί το οποίο αναφερόταν στις αμοιβές των αρχιτεκτόνων της εποχής εκείνης. Δηλαδή, ο Τσίλερ έφερε από τη Γερμανία ένα δεοντολογικό και επαγγελματικό πλαίσιο, το οποίο ήταν άγνωστο στην Ελλάδα και το οποίο κρατήθηκε μέχρι πριν από λίγα χρόνια. Δηλαδή, ο τρόπος υπολογισμού των αμοιβών διατηρήθηκε στην Ελλάδα ανάλογα με τις κατηγορίες του κάθε έργου, ακόμα και τα τελευταία άλλαξε πριν από λίγα μόλις χρόνια με την απελευθέρωση των επαγγελμάτων και των αμοιβών. Συγχαίρω το Ίδρυμα Konrad Adenauer για την επιλογή του θέματος και θέλω τελειώντας να πω ότι η περίπτωση του Τσίλερ και ακόμα περισσότερο η περίπτωση του Χάνσεν είναι δύο περιπτώσεις που υλοποίησαν πριν από οποιονδήποτε σχετικό συλλογισμό μια ενωμένη Ευρώπη. Ο Χάνσεν γεννήθηκε στην Κοπενχάγη, πέρασε από την Γερμανία, από την Ιταλία, ήρθε στην Ελλάδα, κατέληξε στην Βιέννη, δραστηριοποιήθηκε σε ένα πλήθος τόπων ανά την Ευρώπη. Η περίπτωση του Τσίλερ είναι λίγο πιο περιορισμένη γεωγραφικά, αλλά το ίχνος το οποίο άφησε ειδικά στην Ελλάδα και στην ελληνική επαρχία είναι ασφαλώς αναντικατάστατο. Πάντα σκέπτομαι με συγκίνηση το γεγονός ότι οι άνθρωποι αυτοί, σε έναν ανύποπτο χρόνο, συνδύασαν την αρχιτεκτονική πολλών εθνών, την γνώρισαν, την αφομοίωσαν και παρήγαγαν έργα με πρωτοτυπία, τα οποία μέχρι σήμερα όχι μόνο χρησιμοποιούνται, αλλά μεταφέρουν νοήματα τα οποία εξακολουθούν να έχουν ισχύ για μας σήμερα. Σας ευχαριστώ πολύ. Να ευχαριστήσουμε τον κύριο καθηγητή για το χαιρετισμό του και να του συγχαρούμε για τα πολύ καλά γερμανικά του. Και να περάσουμε σιγά στο κύριο μέρος της εκδήλωσής μας, το οποίο, όπως ενδεχομένως έχετε δει στο πρόγραμμά μας, αποτελείται από 3 εισηγήσεις με εκλεκτούς ειδικούς από την Ελλάδα και τη Γερμανία. Όπως ενδεχομένως θα έχετε καταλάβει και εσείς, θα μπορούσαμε να συζητάμε για τον Τσίλερ, αν όχι για ώρες, ίσως και για μέρες ακόμα, αλλά έχουμε περιορισμένο ωράριο. Επομένως, μετά τις εισηγήσεις αυτές, ελπίζω να μας έχει μείνει λίγος χρόνος για να υπάρξουν ερωτήσεις, συζήτηση με όλους και όλες εσάς. Αν όχι, θα σας παρακαλέσω να συνεχίσουμε τη συζήτηση στη δεξίωση που θα ακολουθήσει σε ευγενική χορηγία της κυβέρνησης της Σαξονίας. Έχουμε λοιπόν 3 εισηγήσεις, οι οποίες θα καλύψουν όλο, αν θέλετε, το φάσμα της ζωής και της πορείας του Ernst Ziller και της οικογένειάς του. Θα ξεκινήσουμε δηλαδή από την ιστορία της οικογένειας στη Γερμανία. Θα προχωρήσουμε στην άνθησή του, την επαγγελματική, στην Αθήνα και στα έργα που δημιούργησε και θα κλείσουμε, αν θέλετε, με το αποτύπωμα που αφήνει μέχρι και σήμερα ο Ernst Ziller στην Ελλάδα, στην Αθήνα συγκεκριμένα, και στις άλλες πόλεις της Ελλάδας, αλλά θα επικεντρωθούμε στην Αθήνα. Θα ήθελα να αναφέρω τους 3 ειδικούς που θα μιλήσουν σήμερα. Είναι ο κύριος Αλφ Φούρκερτ, διευθυντής στην Υπηρεσία Συντήρησης Μνημείων στο Ελεύθερο Κρατήδιο της Σαξονίας. Η δόκτωρ Μαριλένα Κασιμάτη, ιστορικός τέχνης και πρώην επιμελήτρια της Εθνικής Πινακοθήκης. Και ο κύριος Νίκος Βατόπουλος, δημοσιογράφος στην Καθημερινή και δεν αναφέρεται στον τίτλο, θα έλεγα και αθηνεολόγος, λόγω της αγάπης του για την πόλη και την μελέτη που έχει αφιερώσει στην πόλη αυτή. Ξεκινούμε λοιπόν με τον κύριο Αλφ Φούρκερτ και την εισήγησή του. Κύριε Φούρκερτ, σας καλώ στο βήμα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ja,
Κυρίες και κύριοι, με χαροποιεί και εμένα ιδιαίτερα το γεγονός που βρίσκομαι σήμερα κοντά σας στην Αθήνα και είναι σχεδόν ντροπή μου, αλλά πρέπει να αναφέρω ότι είναι η πρώτη μου φορά που βρίσκομαι στην Ελλάδα ως αρχιτέκτονας και πλέον ως συντηρητής μνημείων. Είναι λοιπόν μεγάλη τιμή μου που βρίσκομαι εδώ στην Αθήνα. Αντιλαμβάνεστε τη χαρά μου που έχω προσκληθεί για να σας μιλήσω για ένα τόσο σημαντικό θέμα και για τους ιδιαίτερους δεσμούς που συνδέουν τη Σαξονία, την Ελλάδα και την Αθήνα. Θα ήθελα στο σημείο αυτό να προσθέσω και κάτι ακόμη, διότι όπως σας ανέφερα είμαι και εγώ αρχιτέκτονας και θα ήθελα να απευθυνθώ στο συνάδελφο ο οποίος αναφέρθηκε στο θέμα των κανονισμών αμοιβών και τον καθαρισμό αυτών. Ένα θέμα όπου και στη Γερμανία έχουν υπάρξει παρόμοιες εξελίξεις, διότι αυτό είναι το ευρωπαϊκό πλαίσιο μέσα στο οποίο κινούμαστε. Τα ελεύθερα επαγγελήματα, τα οποία αποτελούν στην πραγματικότητα, αν θέλετε, ένα επίτευγμα, οι δικηγόροι, γιατροί, λογιστές, αρχιτέκτονες, όλο αυτό το σύστημα διαβρώνεται. Και αυτό είναι δυστυχώς επίσης ένα μεγάλο ζήτημα στη Γερμανία. Οπότε είναι πολύ σημαντικό να ανατρέχουμε στις ρίζες μας και να μην τις ξεχνάμε. Επίσης, θα ήθελα να σχολιάσω το ζήτημα της φήμης του Τσίλερ. Ακούσαμε σήμερα ότι ο Τσίλερ δεν είναι ίσως τόσο γνωστός στη Γερμανία και αυτό αληθεύει υπό την έννοια ότι η οικογένεια Τσίλερ δραστηριοποιήθηκε στην περιφέρεια, δηλαδή στην περιοχή της Δρέσδης. Και θα επανέλθω στην πορεία της εισήγησής μου στο ζήτημα αυτό. Αλλά είναι πολύ γνωστοί στον τόπο όπου δραστηριοποιήθηκαν. Θα πρέπει επίσης να σημειωθεί ότι το γεγονός ότι ένας απόγονος των Τσίλερ θεωρείται εθνικός αρχιτέκτονας εδώ στην Ελλάδα και όμως δεν είναι τόσο γνωστός τουλάχιστον όσο θα έπρεπε να είναι στην πατρίδα του, τη Γερμανία, είναι σαφώς ένα ζήτημα. Δεν θα αναφερθώ στα κτίρια του Τσίλερ στην Ελλάδα στο πλαίσιο της εισήγησής μου. Υπάρχουν πιο ειδικοί από μένα. Ήδη από αυτά που ακούσαμε μέχρι τώρα διαπιστώνουμε ότι οι προλαλήσαντες και οι υπόλοιποι εισηγητές διαθέτουν πολύ εξειδικευμένες γνώσεις για το ζήτημα αυτό. Θα ήθελα ωστόσο να αναφερθώ στο ιστορικό της οικογένειας, στο πολιτιστικό τοπίο στο οποίο έζησαν και τις συνθήκες κάτω από τις οποίες έδρασαν, καθώς και τις επιρροές που δέχτηκε η οικογένεια στο πριγκιπάτο της Σαξονίας. Εδώ βλέπετε λοιπόν τον τόπο από τον οποίο κατάγεται η οικογένεια Τσίλα, που ονομάζεται σήμερα Gadebeul. Είναι μια πόλη με περίπου 34.000 κατοίκους. Το Gadebeul δημιουργήθηκε από τη συγχώνευση πολλών μικρών πόλεων και τόπων το 1934 με 1935. Ο όρος Lößnitz που βλέπετε εδώ στον τίτλο «Aus der Lößnitz in die Welt» υπάρχει σύνδεση λοιπόν εδώ του κόσμου της αρχαιότητας στην Ελλάδα πριν από τη Βέννη. Αυτή εδώ είναι μια συνοικία στην οποία έζησαν οι Τσίλας. Και αν ρίξουμε μια ματιά σε αυτόν τον πίνακα από τα μέσα του 18ου αιώνα μπορούμε να δούμε τη Δρέσδη και τους πύργους της. Θα προσπαθήσω να σας το δείξω αυτό που ακριβώς βρίσκεται. Κάπου εδώ πρέπει να διαφαίνεται η Δρέσδη. Παρακολουθούμε λίγο και την πορεία του ποταμού Έλβα. Αυτό ήταν λοιπόν το περιβάλλον στο οποίο έζησε η οικογένεια Τσίλα. Σήμερα η κατάσταση έχει αλλάξει. Εδώ βλέπετε τους αμπελώνες, οι οποίοι βρίσκονται σε εξαιρετικά απότομες πλαγιές στο Gadebeul. Εδώ παράγονται πάρα πολύ καλά κρασιά, ιδίως λευκά κρασιά. Εδώ βλέπετε το παλιότερο εινοποιείο στη Σαξονία. Και εδώ αυτό το εινοποιείο δημιουργήθηκε ήδη πάρα πολύ στο 1401. Αυτό λοιπόν αποτέλεσε το περιβάλλον στο οποίο έζησε η οικογένεια Τσίλα.
Εδώ βλέπετε τον χάρτη του ελεύθερου κρατηδίου της Σαξονίας, από όπου προερχόμαστε. Η Σαξονία είναι ένα από τα 16 ομόσπονδα κρατηδία της Ομοσπονδιακής Δημοκρατίας της Γερμανίας και όπως γνωρίζετε είμαστε μια χώρα οργανωμένη αυστηρά ως ομοσπονδία. Η Σαξονία είναι ένα μικρό κρατήδιο και βρισκόταν στην περιοχή της πρώην Λαϊκής Δημοκρατίας της Γερμανίας, δηλαδή στην Ανατολική Γερμανία. Στο σοσιαλιστικά διοικούμενο τμήμα της Γερμανίας μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και το Radebeul αποτελεί λίγο πολύ προάστιο της Δρέσδης, για να έχετε έτσι μια λίγο πιο σαφή εικόνα. Θα ήθελα να κάνω ένα ακόμη σχόλιο σχετικά με το Radebeul, διότι εδώ υπάρχει μια ιδιαίτερη σχέση με την Ελλάδα. Μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, στο πλαίσιο του εμφυλίου πολέμου στην Ελλάδα, στο τέλος δηλαδή του εμφυλίου πολέμου, θα έλεγε κανείς, υπήρξε η λεγόμενη έξοδος πολλών πρώην ανταρτών και ιδιαίτερα των παιδιών τους που στάθηκαν σε όλο τον κόσμο. Τα λεγόμενα παιδιά του Μάρκου Βαφιάδη, τα παιδιά αυτά παρακολούθησαν το σχολείο στη Γερμανία, εκπαιδεύτηκαν εκεί και πολλές φορές παρέμειναν στο μέρος αυτό από όπου κατάγονται οι Τσίλας. Υπήρχε δηλαδή μια μεγάλη παροικία που ονομαζόταν Ελεύθερη Ελλάδα. 650 παιδιά εκπαιδεύτηκαν εκεί και στη συνέχεια ακολούθησαν τη δική τους πορεία στη ζωή. Εδώ έχουμε μια ιδιαίτερη συνθήκη στην ιστορία. Πολλά έχουν ήδη υποθεί για την οικογένεια Τσίλα. Εδώ έχουμε το γενεαλογικό δέντρο της οικογένειας. Απεικονίζονται μόνο οι άρενες απόγονοι που δραστηριοποιήθηκαν επαγγελματικά. Οι γυναίκες δεν είχαν τις ίδιες ευκαιρίες εκείνη την εποχή. Μόνο ο Γιώχαν Χριστιαν είχε 10 παιδιά, 5 από τα οποία ήταν κορίτσια. Και εδώ όμως βλέπουμε μόνο τους γιους και αυτή η αλυσίδα συνεχίζεται. Κάτω αριστερά βλέπουμε τον Αθηναίο Τσίλα Ernst Moritz Theodor στο κόκκινο πλαίσιο. Άλλη μια φωτογραφία, πιθανώς και αυτή η φωτογραφία να είναι γνωστά, με έχει εντυπωσιάσει η αναφορά στον Άθλιος Ερνέστος Τσίλα και δίπλα του αδελφός του Μόριτς Γκουσταφ Φέρντιναντ. Αυτός είναι ο αδελφός του Τσίλα που έμεινε πίσω στην πατρίδα. Είναι ο αδερφός που δραστηριοποιήθηκε στη Δρέσδη και στο Radebeul και ο οποίος στη συνέχεια ίδρυσε την εταιρεία Gebrüder Τσίλα, αδελφή Τσίλα, μαζί με τον άλλο αδελφό. Και υπάρχει επίσης ένα βραβείο που φέρει το όνομα αυτού του αδελφού Μόριτς στην πόλη του Radebeul. Η παρακαταθήκη εξακολουθεί να αναγνωρίζεται, να συνεχίζεται και να καλλιεργείται εκεί. Θα αναφερθώ όμως και σε αυτό με περισσότερες λεπτομέρειες αργότερα. Ας περάσουμε όμως λίγο στις επιρροές. Είναι εντυπωσιακό ότι ο πατέρας των Τσίλα ήταν επίσης αρχιτέκτονας, αρχιμάστορας. Σήμερα ζούμε μάλιστα σε μια ενδιαφέρουσα εποχή όπου υπάρχει το επάγγελμα του αρχιτέκτονα, το οποίο γενικά απαιτεί ακαδημαϊκή εκπαίδευση. Αλλά στη Γερμανία έχουμε επίσης τον κλάδο του αρχιτέκτονα αρχιμάστορα, το οποίο αυτό επάγγελμα είναι ένας συνδυασμός του αρχιξυλουργού και του αρχικτίστη. Συνήθως είναι αυτός ο συνδυασμός αυτών των δύο επαγγελμάτων. Μάλιστα θα έλεγα ότι το επάγγελμα αυτό ήταν και κάπως ανώτερο στον χώρο των κατασκευών. Και ο δικός μου παππούς, ο οποίος γεννήθηκε το 1904, αποφοίτησε επίσης από τη Σχολή των Αρχιμαστόρων της Σαξονίας και διεύθυνε με επιτυχία μια κατασκευαστική εταιρεία μέχρι που κρατικοποιήθηκε και απολυτρωτήθηκε κατά τη διάρκεια της σοσιαλιστικής περίοδου. Και μπορώ να πω ότι πρόκειται για μια ξεχωριστή επαγγελματική ομάδα και οι Τσίλερ στην πρώτη γενιά ακολούθησαν αυτό το επάγγελμα και στη συνέχεια έστειλαν τους γιους τους στην Ακαδημία για να εκπαιδευτούν ως αρχιτέκτονες. Ειδικά ο Ernst, ο οποίος πήγε στη Βιέννη και στη συνέχεια στην Αθήνα έφερε μαζί του αυτή την κλασική εκπαίδευση. Εδώ βλέπουμε το σχέδιο για το οικογενειακό σπίτι που εκπονήθηκε από τον πατέρα του πριν από το 1834. Αρκετά νωρίς θα έλεγα, ένα κλασικό συγκρότημα έπαυλης, ίσως αναγνωρίζετε τις αναφορές στην παλαδική αρχιτεκτονική. Υπάρχουν σίγουρα αναφορές στην αναγέννηση, στη διάπλαση της πρόσωψης και χτίστηκε κατά αυτόν τον τρόπο για να φιλοξενήσει την οικογένειά του, τα 10 παιδιά που γεννήθηκαν εκεί. Εδώ έχουμε μια φωτογραφία από το 1907, όπου μπορείτε να δείτε αυτό το σπίτι στην κορυφή της πλαγιάς. Υπάρχουν εδώ όμως δύο φεγγίτες, οι οποίες δεν περιλαμβάνονταν στο αρχικό σχέδιο. Το σπίτι βρίσκεται όμως ακόμη και εκεί και σήμερα. Δυστυχώς αλλοιώθηκε με μια επέκταση της βεράντας στα τέλη της δεκαετίας του 20 και 30. Αλλά η βασική τυπολογία αναγνωρίζεται.
Αν κοιτάξουμε λίγο παραπέρα, τότε πρέπει να πούμε ότι ο Τσίλα δεν άντλησε την αναφορά του όσον αφορά την αναγέννηση από τον εαυτό του και μόνο, αλλά ότι είχε και πρότυπα, διότι μελετούσαν και εκείνη την εποχή τη βιβλιογραφία. Και υπάρχει ένας άλλος σημαντικός αρχιτέκτονος που παρουσιάζει ενδιαφέρον και ο οποίος πρέπει να αναφερθεί, ο Βόλτεμαν Χέαμαν, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε στη Δρέσδη και στη Λειψία της Σαξονίας. Και εκεί έκτισε αυτό το υπέροχο κτίριο για έναν μουσικό εκδότη στη Λειψία. Η Λειψία ήταν η δεύτερη μεγαλύτερη πόλη της Σαξονίας και ήταν πόλη μουσικών εκδοτών και εκδοτών βιβλίων. Εκεί λοιπόν έκτισε αυτή τη βίλα. Δυστυχώς κατεδαφίστηκε το κτίριο αυτό το 1904. Πιθανώς επειδή η ευημερούσα πόλη της Λειψίας, η οποία εξελισσόταν σε μεγάλη πόλη, έπρεπε να κάνει χώρο για κάτι μεγαλύτερο. Εδώ βλέπουμε άλλο ένα κτίριο με πολύ όμορφη αναγεννησιακή αρχιτεκτονική, με πλούσιο εσωτερικό, και είναι δύσκολο να φανταστεί κανείς ότι κάτι τέτοιο κατεδαφίστηκε και δεν καταστράφηκε σε περίοδο πολέμου ή από πυρκαγιά. Και μάλιστα η κατεδάφιση έγινε ήδη το 1904, μια στάση που δεν μπορούμε να την κατανοήσουμε και να την δικαιολογήσουμε σήμερα. Ο Βόλτεμαν Χέαμαν έδρασε επίσης στη Δρέσδη. Εδώ έχουμε και πάλι την πόλη της Δρέσδης σε ένα σχέδιο με μολύβι. Εδώ άποψη του ποταμού Έλβα θέα προς την πόλη της Δρέσδης. Στο κέντρο βρίσκεται ο τρούλος της Φράουνκιρχε, για την οποία έχετε ήδη σίγουρα ακούσει. Ξαναχτίστηκε μεταξύ του 1990 και του 2005, αφού καταστράφηκε ολοσχερός κατά τη διάρκεια του Δεύτερου Παγκοσμίου Πολέμου. Και στα δεξιά βλέπουμε αυτή τη θελωτή βίλα στις εκβολές ενός μικρού παραποτάμου, η οποία χτίστηκε επίσης από τον Χέαμαν το 1827. Εδώ βλέπουμε άλλη μια φωτογραφία, επίσης με πλούσιο εσωτερικό, η οποία δυστυχώς καταστράφηκε κατά τον Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Η Δρέσδη υπέστη μαζικές καταστροφές από τους Βρετανούς και τους Αμερικανούς. Ο Δεύτερος Παγκόσμιος Πόλεμος χτύπησε λοιπόν τη Γερμανία τον Φεβρουάριο του 1944 και τα ερείπια των κτηρίων που καταστράφηκαν κατεδαφίστηκαν στη συνέχεια. Σήμερα στο σημείο αυτό βρίσκεται ένας οίκος ευγυρίας. Σας δείχνω όλα αυτά για να σας δώσω μια εικόνα του κλίματος της εποχής, την περίοδο που έδρασαν και εξελίχθηκαν τα παιδιά του Τσίλα. Εδώ κοντά σε αυτή την εθολωτή έπαυλη έδρασε ένας άλλος διάσημος αρχιτέκτονας, ο Γκότφριντ Τσέμπα, ο οποίος σίγουρα σας είναι επίσης γνωστός, ο οποίος δραστηριοποιήθηκε στη Βιέννη και στη Δρέσδη και μάλιστα έκτισε 2 φορές την όπερα. Σήμερα μιλάμε για την όπερα Σέμπερ, η οποία επίσης αποκαταστάθηκε μετά το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο. Μου είχαν ζητήσει να μιλάω πιο σιγά. Ζητώ συγγνώμη. Ο Σέμπερ λοιπόν ήταν ένας πολύ γνωστός αρχιτέκτονας που ήταν σαφώς προσιλωμένος στο αναγεννησιακό ρυθμό. Δημιούργησε ένα πρωτότυπο έπαυλης για τη Σαξονία και ολόκληρη την περιοχή, τη λεγόμενη Βίλα Ρόζα, η οποία οικοδομήθηκε το 1839. Έχει ενδιαφέρον να σημειωθεί ότι το σχέδιο του πατέρα του Τσίλα για το δικό του σπίτι χρονολογείται από το 1834. Θα πρέπει να εξετάσουμε αυτή την πτυχή διεξοδικότερα. Θα πρέπει να δούμε ποιος ασχολήθηκε στο πλαίσιο του εκάστοτε έργου με αυτές τις κλασικές αναφορές και βάσει ποιων επιρροών. Αυτή η καταπληκτική μακέτα που βλέπετε στα δεξιά βρίσκεται στις συλλογές μας στην Υπηρεσία Συντήρησης Μνημείων στη Δρέσδη. Γεγονός που μας χαροποιεί ιδιαίτερα, επειδή αυτή η βίλα κατεδαφίστηκε 10 χρόνια μετά τον πόλεμο και σήμερα στη θέση του βρίσκεται ένα σύγχρονο σχολείο. Οφείλουμε να πούμε ότι είναι πολύ λυπηρό να χάνονται τόσο σημαντικά κτίρια. Ευτυχώς όμως έχουν τεκμηριωθεί σωστά και έτσι δεν έχουν χαθεί. Αυτά ήταν εν ολίγης κάποια πράγματα για να περιγράψω το περιβάλλον από καλλιτεχνικής άποψης που επηρέασε τον Τσίλα. Εδώ βλέπουμε μάλιστα ένα μικρό τμήμα του χάρτη της πόλης Γαντεμπόελ με τα διάφορα μνημεία. Το αρχείο αυτό με το χάρτη με τα μνημεία διατηρείται στην υπηρεσία μας και όλα όσα είναι σημειωμένα με κόκκινο χρώμα είναι μεμονωμένα μνημεία και πρέπει να αναφέρω ότι υπάρχει ένας μεγάλος αριθμός μνημείων στη Σαξονία, πάνω από 1000 μνημεία βρίσκονται στον κατάλογό μας. Ένας τεράστιος αριθμός σε σύγκριση με την υπόλοιπη χώρα. Και το Γάντεμπολ έχει επίσης πολλά μνημεία. Και εδώ στο κέντρο της εικόνας, οι δρόμοι όπου βρίσκονταν οι βιλές των Τσίλερ.
Με κίτρινο χρώμα έχουμε τα προστατευόμενα μνημεία ή περιοχή. Δεν επιτρέπονται αλλαγές. Όλες οι πλαγιές είναι προστατευμένες, αμπελώνες και κήποι με κίτρινο και πράσινο χρώμα. Με άλλα λόγια, έχουμε εδώ ένα πλούσιο πολιτιστικό τοπίο που αναγνωρίζεται και διατηρείται ακόμη και σήμερα. Βεβαίως και υπάρχει μεγάλο επενδυτικό ενδιαφέρον για αυτές τις περιοχές, διότι όπως φαντάζεστε, πολλοί θα ήθελαν να χτίσουν σε αυτό το αριστοκρατικό προάστιο της Δρέσδης με αυτή την καταπληκτική θέα. Ωστόσο, η πόλη Γάντεπολ προσπαθεί να διατηρήσει την πολιτιστική κληρονομιά και ταυτόχρονα να συνεχίσει να αναπτύσσεται. Ας ρίξουμε άλλη μία ματιά στον τρόπο με τον οποίο οι αδελφοί της Τσίλα κατασκεύαζαν τα έργα τους στη Γερμανία εκείνη την εποχή. Εδώ βλέπουμε ένα κλασικό τμήμα ενός οικιστικού συγκροτήματος που έκτισαν σε δύο στυλ, το ένα σε ελβετικό στυλ, δεν φαίνεται αυτό στη διαφάνεια, και το άλλο σε στυλ της Τοσκάνης, και εδώ πάλι έχουμε τη σύνδεση της αρχαιότητας μέσω της αναγέννησης στην Ιταλία. Εδώ πάλι ένα κτίριο, μια εξοχική κατοικία της εποχής, και αυτό το κτίριο βρήκε αγοραστές. Οι αδελφοί Τσίλα λειτουργήσαν ως εργολάβοι εκείνης της εποχής, μια μορφή βεβαίως που υπάρχει ακόμη και σήμερα. Εδώ βλέπουμε ένα διαφημιστικό της επιχείρησης. Επίσης ακούσαμε και για τα ιδιόκτητα πριονιστήρια, τα οποία βλέπουμε εδώ. Πουλούσαν καυσόξυλα, ξυλία, έχτιζαν σπίτια ή σχεδίαζαν σπίτια για τρίτους χωρίς την απαραίτητη ανάθεση αυτών των έργων και την κατασκευή από τους ίδιους. Μια πολυδιάστατη λοιπόν οικογενειακή επιχείρηση με ευρύ φάσμα δραστηριοτήτων. Έτσι κάπως πρέπει να φανταστούμε την ομάδα των εργατών οικοδόμων. Στο κέντρο δύο αδελφοί Τσίλα, δεν θα μπορούσα να πω ακριβώς ποιοι είναι. Πιθανόν να έχετε δει παρόμοιες φωτογραφίες. Είναι σημαντικό που υπάρχουν όμως αυτά τα τεκμήρια. Αναφέρει επίσης ότι η πόλη του Γάντεπολ μεριμνά για την παρακαταθήκη των Τσίλα. Υπάρχει λοιπόν ένα βραβείο Μόρετ Τσίλα, ένα βραβείο αρχιτεκτονικής για τον αστικό σχεδιασμό του Γάντεπολ. Πρόκειται για ένα βραβείο που απονέμεται κάθε 3 χρόνια. Πρόκειται για έναν διαγωνισμό ιδεών για φοιτητές και αποφύτους αρχιτεκτονικής τοπίου ή πολεοδομίας. Εδώ βλέπουμε τον δήμαρχο του Γάντεπολ στα δεξιά και τον δεύτερο δήμαρχο που είναι επιφορτισμένος με θέματα πολεοδομίας στο Γάντεπολ στην αριστερή πλευρά. Και η τελευταία διαφάνεια, εδώ βλέπουμε ένα παγκάκι στο δάσος που μνημονεύει την οικογένεια Τσίλα και το έργο της. Προσέφεραν πάρα πολλά και όσον αφορά την αρχιτεκτονική τοπίου. Έχουν διαμορφώσει πάρα πολλούς δρόμους με αλές, τη δεντροφύτευση κτλ. Και αυτό το παγκάκι δημιουργήθηκε στο Λόσνιτς, στα περίχωρα του Γάντεπολ, προς τιμήν τους. Και έτσι φτάνω στο τέλος της παρουσίασής μου, αλλά θα ήθελα όμως να αναφερθώ σε ένα σχόλιο της κυρίας Ανδρουλιδάκη από το Υπουργείο Πολιτισμού, διότι άκουσα με μεγάλη χαρά ότι προετοιμάζεται η αποκατάσταση του Θεάτρου της Πάτρας, που είναι σίγουρα ένα σημαντικό βήμα. Και θα ήθελα να αναφέρω ότι και εμείς χρηματοδοτούμε αποκαταστάσεις με κονδύλια του Ελεύθερου Κρατηδίου της Σαξονίας όταν παρουσιάζονται συγκεκριμένες προτάσεις και ιδέες και ιδίως όταν οριστικοποιούνται τα σχέδια. Και αυτό είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό που πρέπει να γίνεται. Σας ευχαριστώ πολύ για την προσοχή σας. Να ευχαριστήσουμε όλοι πάρα πολύ τον κύριο Φούρκερτ για το παράθυρο που μας άνοιξε στη Σαξονία και ιδίως το κλείσιμο, την πολύ ενδιαφέρουσα πληροφορία για το βραβείο που υπάρχει στο όνομα Τσίλερ και το μικρό αυτό μνημείο. Μακάρι και στην Ελλάδα να υπάρξει κάποιο τέτοιου είδους πρωτοβουλία. Προχωρούμε λοιπόν αμέσως στην εισήγηση της κυρίας Κασιμάτη, ιστορικού τέχνης, πρώην επιμελήτριας της Εθνικής Πινακοθήκης και της ειδικού για τον Τσίλερ στην Ελλάδα. Κυρία Κασιμάτη, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Ευχαριστώ πολύ. Ακούγομαι. Θα μιλήσω στα γερμανικά, αν δεν σας πειράζει.
Vielen Dank an die Konrad Adenauer Stiftung. Ευχαριστώ θερμά το Ίδρυμα Konrad Adenauer, το οποίο έχει τη λαμπρή ιδέα να διοργανώσει αυτή την εκδήλωση και να προσκαλέσει πολιτικούς και ειδικούς από την Υπηρεσία Συντήρησης Μνημείων της Σαξονίας και εμάς τους Έλληνες σε μια φιλική ανταλλαγή πληροφοριών για τον Τσίλαν. Κάτι το οποίο συμβαίνει για πρώτη φορά. Πράγματι, οι συνθήκες εδώ δεν ήταν και πάρα πολύ ευνοϊκές στη δεύτερη πατρίδα του. Δεν ήταν ευνοϊκές για να χαρακτηριστεί το 2023 έτος Τσίλα, να πραγματοποιηθούν πανηγυρικές συνεδριάσεις στην Ακαδημία Αθηνών, παραδείγματος χάρη, τις οποίες το εργοτάξιο επέβλεπε για πάνω από 20 χρόνια για λογαριασμό του Θεοφιλού Χάνσεν, ο Τσίλερ. Επιχορηγήσει από το Υπουργείο Πολιτισμού για έργα όπως τα κτίρια του Τσίλα, υφιστάμενα και κατεδαφισμένα που θα έπρεπε να καταγραφούν ολοκληρωτικά. Κτίρια που κατά το μεγαλύτερο μέρος τους έχουν καταγραφεί από την Αρχή Προστασίας Μνημείων και τον νομοθέτη, αλλά δεν προστατεύονται πραγματικά. Θα μπορούσε κανείς να ελπίζει σε επιστημονικά συνέδρια, για παράδειγμα στο Πολυτεχνείο και στο τμήμα αρχιτεκτονικής, όπου ο Τσίλα ήταν κάποτε μέλος του διδακτικού προσωπικού και επί 10 χρόνια προσπαθούσε με αφοσίωση να διδάξει το δύσκολο μάθημα της αρχιτεκτονικής, σε χαρισματικούς και λιγότερο χαρισματικούς φοιτητές. Αλλά ακόμη και η Εθνική Πινακοθήκη, η οποία από το 1961 φιλοξενεί το μεγαλύτερο από όλα τα αρχεία του Τσίλερ, με περισσότερους από 563 τίτλους, κατασκευαστικές μελέτες, σχέδια, υδατογραφίες, φωτογραφίες, επιστολές και αποκόμματα εφημερίδων. Δεν υπήρξε λοιπόν ιδιαίτερος ενθουσιασμός για να τιμηθεί ο Τσίλερ για τα 100 χρόνια από το θάνατό του. Ωστόσο, το 2010 οργανώθηκε μια μεγάλη έκθεση αφιερωμένη στον Τσίλα, ανοίγοντας κατά αυτόν τον τρόπο τον δρόμο για νέες γνώσεις και αποτρέποντας αρνητικές κρίσεις για τον Γερμανό αρχιτέκτονα. Το δύσκολο εγχείρημα θα έπρεπε να αποτυπωθεί σε όλες τις δραστηριότητες του ως ερευνητής, παραδείγματος χάρη στην Ακρόπολη το 1865, αρχιτέκτονας ανασκαφών στο θέατρο του Διονύσου, κριτικός της κλασικής πολυχρωμίας στο Ερέχθεο, τα Προπήλαια και τον Παρθενώνα, ανασκαφές του Παναθηναϊκού Σταδίου, αργότερα του Ολυμπιακού Σταδίου και ούτω καθεξής. Στέφθηκε λοιπόν σχεδόν με επιτυχία αυτή η προσπάθεια. Ήταν καιρός να ξεκαθαρίσουμε τις παρεξηγήσεις που υπάρχουν, να αποκτήσουμε νέες γνώσεις, να παρουσιάσουμε τη δράση του Τσίλα μέσα στο αθηναϊκό πλαίσιο του δεύτερου μισού του 19ου αιώνα. Ένας ευγνώμονα, θα μπορούσαμε να το πούμε έτσι, αιώνας για τα πράγματα στον κόσμο της αρχιτεκτονικής. Κυρίες και κύριοι, στην πορεία της αρχιτεκτονικής απαξίωσης της πόλης μας, της Αθήνας, ο Ernst Τσίλα έχει γίνει σύμβολο ακόμη και μεταξύ των millennials, της γενιάς του TikTok και των graffiti artists. Ισχύει όμως πράγματι αυτό. Ένα γραφίτο στο σώμα του τοίχου ενός καφέ στην πλατεία Αγίας Ειρήνης, στέκει νέων, ένα γοητευτικά, αν θέλετε λίγο παραμορφωμένο πορτρέτο του γυραιού Σάξονα, από τη φωτογραφία του διαβατηρίου του το 1907. Αυτό αποτελεί μια ευχάριστη μαρτυρία ενός νέου είδους, αν θέλετε, λατρείας, όπως θα ήθελε η κατά τα άλλα μη συναισθηματική γενιά των millennials να έχει τη δυνατότητα αυτή. Ο ηλικιωμένος Σάξονας έχει γίνει superstar από μόνος του. Ποιος θα το φανταζόταν αυτό πριν από 50 χρόνια. Το καφέ βρίσκεται στο ισόγειο ενός παλιού κτηρίου στην Αθήνα, το οποίο δεν ανήκε στα έργα του Τσίλερ. Λοιπόν, ναι, ο θαυμασμός για τον Τσίλερ σε αυτή τη χώρα φτάνει τόσο μακριά που θα νόμιζε κανείς ότι κάθε κτίριο που εμφανίζει καλλιτεχνικές αρετές και αποκλίνει από την ασχήμια του κακοχωνεμένου μοντερνισμού πρέπει να έχει σχεδιαστεί από τον Τσίλερ. Αυτά όσον αφορά τον μύθο, αλλά αν μπορώ να αναφερθώ ως επιμελήτρια του τμήματος της Εθνικής Πινακοθήκης, πρέπει να αναφέρω με ικανοποίηση, αν θέλετε, την
την ενθουσιώδη υποδοχή του κοινού στη μεγάλη αναδρομική έκθεση του 2010, η οποία άνοιξε κατά το ίμιση το δρόμο για την κατανόηση του μέχρι τότε ξεχασμένου, στην καλύτερη περίπτωση παρεξηγημένου άγνωστο έργο του. Εδώ βλέπετε την έκθεση και στη δεξιά πλευρά τον κατάλογο και το εξώφυλλο στο οποίο συνέβαλαν πολλοί αρχιτέκτονες, ο κύριος Πανέτσος και άλλοι πολλοί. Αν πάμε λίγο πίσω στο χρόνο, λοιπόν, το 2010 ήταν αδιανόητο να προβάλλεται δημόσια η λέξη Deutsch, κάτι γερμανικό λοιπόν. Γι' αυτό και προτίμησα μόνο την ιδιότητα του Τσίλερ στο banner και κατά τα άλλα ως τίτλο της έκθεσης. Η υποδοχή της έκθεσης από τον τύπο ήταν θριαμβευτική. Ένα ύστερο έργο, το σχέδιο για το κτίριο της εκκλησίας της φανερωμένης στο Αίγυο, έγινε μάλιστα πρωτοσέλιδο στο ένθετο μιας κορυφαίας αθηναϊκής εφημερίδας με υπότιτλο «Ο άγνωστος Τσίλερ, η Εθνική Πινακοθήκη παρουσιάζει για πρώτη φορά σχέδια του αρχιτέκτονα που ομόρφινε την Ελλάδα». Τσίλα, ο Γερμανός που ομόρφινε την παλιά Αθήνα, μεγάλη έκθεση της Εθνικής Πινακοθήκης. Η Αθήνα ξαναχτίζεται, Εθνική Πινακοθήκη, έκθεση αφιερωμένη στον Τσίλα. Ο Τσίλα κτίζει ξανά την Αθήνα, μια έκθεση αναβίωση της νεοκλασικής πόλης, όπως θα τη σχεδίαζε ο Γερμανός αρχιτέκτονας στην Εθνική Πινακοθήκη. Θα δούμε τώρα μία σειρά από διαφάνειες από την έκθεση στην Εθνική Πινακοθήκη. Ήταν πράγματι μία καταπληκτική έκθεση. Και εδώ έχουμε μία μακέτα που αναφέρεται στη Ζάκυνθο. Εδώ βλέπουμε τα σχέδια για εκκλησίες, για το λόφο του Λυκαβητού και στη δεξιά πλευρά βλέπετε το αέριον θεραπευτήριον. Το σχέδιο αυτού ήταν μια πολύ ιδιαίτερη έκθεση. Και εδώ κάποια στοιχεία από το ανάκτορο του Βασιλιά. Η ελληνική έκδοση των απομνημονευμάτων του Τσίλα μαζί με το πρωτότυπο γερμανικό κείμενο και τα εκτενή σχόλια είναι ένα σχετικά σύντομα και συνάμα όμως πολύ πυκνό κείμενο. Για πρώτη φορά παρουσιάζονται νέα στοιχεία για τη χρεοκοπία του αρχιτέκτονα και την ταλαιπωρία της οικογένειας στην Αθήνα, καθώς και επιστολές των παιδιών του προς συγγενείς στη Σαξονία. Εδώ βλέπετε το εξώφυλλο της έκδοσης αυτής. Η κυρία Καραΐτη, η εκδότρια, παρευρίσκεται σήμερα στο πλαίσιο αυτής της εκδήλωσης και σας ευχαριστώ θερμά. Η έκδοση αυτή μπόρεσε να πραγματοποιηθεί μόνο με τη γενναιόδορη υποστήριξη ανέκδοτου φωτογραφικού υλικού από το Lößnitz των αδελφών του Ernst Ziller και της εταιρείας Gebrüder Ziller, αδελφή Τσίλα, και θα ήθελα να ευχαριστήσω τον κύριο Dieter Σουμπατσέλη και τον Gerd Mozinek. Καθημερινώς λάμβανα περίπου 10 φωτογραφίες από διάφορα αρχεία όπου υπήρχαν και πολλές φορές αναζητήσαν και φωτογραφίες από τον κόσμο. Στην αριστερή πλευρά βλέπετε ένα σχέδιο το οποίο υπάρχει στην Εθνική Πινακοθήκη. Η πρώτη μου εντολή. Εδώ βλέπετε λοιπόν τον Τσίλα σε νεαρή ηλικία, ο οποίος σχεδιάζει μια βίλα σε ιταλικό στυλ. Βλέπουμε και την πινακίδα της οικογενειακής επιχείρησης.
Βλέπουμε εδώ τον κλασικισμό, ο οποίος αναπτύσσεται και διαφέρει κατά πολύ από το ρυθμό του Σέμπα. Εδώ βλέπουμε διάφορες φωτογραφίες από την επιχείρηση των αδελφών Τσίλα. Βλέπουμε και το λατομείο στη δεξιά πλευρά. Εδώ και πάλι ο αδερφός Μόριτς, ο αγαπημένος αδερφός του Εάνστ και Ότο επιχειρηματίας. Δεξιά κάτω έχουμε μια φωτογραφία του Πάουλ Τσίλα, ο οποίος επίσης έδρασε στην Αθήνα και παρευρέθηκε και στο ατελιέ του Χάνσεν. Έχουμε την έπαυλη του Γκούσταφ Τσίλα με τη σύζυγό του και πάλι κάποιες οικογενειακές φωτογραφίες με ανήψια και άλλα μέλη της οικογένειας. Εδώ μία φωτογραφία του Εάνστ Τσίλα σε νεαρή ηλικία που τυχαία την ανακάλυψα στην Ακαδημία Αθηνών. Εδώ βλέπετε την Αθήνα εκείνης της εποχής. Βλέπουμε ήδη και άλλα έργα τα οποία σχεδίασε ο Τσίλα στη Βιέννια. Εκείνη την εποχή δεν γνώριζε βεβαίως το πόσο σημαντικό ρόλο θα παίξουν τα βυζάντινα στοιχεία. Εδώ βλέπουμε φωτογραφίες της συζύγου του. Είναι πολύ ενδιαφέρον το γεγονός ότι επέλεξε μία σύζυγο η οποία εργαζόταν. Ήταν πιανίστρια, ήταν μαθήτρια του Vincent στο Παρίσι, συνθέτρια. Και δεξιά βλέπετε πάλι κάποιες φωτογραφίες που είχε στείλει ο Εάνστ στα αδέρφια του. Και εδώ στις επιστολές του Εάνστ Τσίλα προς τον Θεόφιλο Χάνσεν, στο πλαίσιο της οποίας ζητά την άδεια να μπορέσει να στείλει στους αδερφούς του σχέδια και ήμασταν πολύ τυχεροί διότι βρέθηκε αυτό το έργο το οποίο χτίστηκε από τον αδερφό του. Ένας φιλέλληνας μου έστειλε πριν από λίγα χρόνια από το μητρό της σχολής την αναφορά στο όνομα του Εάνστ Τσίλα. Για να δω πού βρισκόμαστε. Ο Τσίλα γύρισε την πλάτη στην πατρίδα του και έκανε τη νεοσύστατη πρωτεύουσα του ονειρεμένου από τον Βίνκλμαν έθνους των Γερμανών τη νέα πατρίδα του. Υπό τη νέα οικονομικά ισχυρή αστική τάξη μπόρεσε να εξασφαλίσει όλο και μεγαλύτερες αναθέσεις έργων. Ιδίως από το 1863 με την υποστήριξη της αυλής του βασιλιά Γεωργίου του Πρώτου των Ελλήνων από τον οίκο Schleswig-Holstein-Sonderburg-Glücksburg. Ο δρόμος του και η πορεία του, όπως και των Ελλήνων με τους οποίους μοιράστηκε την ίδια μοίρα, δεν ήταν πάντα στρωμένος με ροδοπέταλα. Οι εμφύλιοι πόλεμοι, δύσκολα οικονομικά της χώρας, χρεοκοπίες της χώρας, επαγγελματίες αταξίας, απάτες και ζητήματα ανεργίας, όλα αυτά αποτελούσαν μέρος της καθημερινότητάς του. Εδώ βλέπετε μια ακβαρέλα της Ακαδημίας των Αθηνών. Ο Σίμων Σίνα ήταν ευεργέτης αυτού του έργου που στοίχησε τότε περίπου 2,5 εκατομμύρια δραχμές. Βρήκα πάρα πολύ υλικό
σχετικά. Η αμοιβή των ανθρώπων τότε ήταν 5 δραχμές την εβδομάδα. Μόλις το 1923 αποφασίστηκε η χρήση του κτηρίου αυτού. Ένα πολύχρωμο κτίριο όπου χρησιμοποιήθηκε πάρα πολύ μάρμαρο. Είχαμε πολλά αρχιτεκτονικά στοιχεία και τοποθετήθηκε το έργο αυτό στην Αθήνα της εποχής εκείνης, που δεν βρισκόταν στο επίκεντρο της πόλης το σημείο αυτό. Ο Τσίλα επίσης ασχολήθηκε με την Εθνική Βιβλιοθήκη και με το Ζάπιο. Εδώ βλέπουμε τα πρωτότυπα σχέδια του Χάνσεν που διατηρούνται και φυλάσσονται στο Ζάπιον. Ένα κτίριο πάρα πολύ σημαντικό για εκθέσεις, και ο Τσίλα δυστυχώς ταλαιπωρήθηκε πάρα πολύ στο πλαίσιο αυτού του έργου. Μπορείτε να ανατρέξετε στο βιβλίο μου σχετικά. Εδώ βλέπετε το περιστήλιο του Ζαπίου και δεξιά βλέπετε ότι ο Έρνστ κατάφερε να πείσει τον Χάνσεν να υιοθετήσει αυτά τα σχέδια. Και μάλιστα προτείνει το περιστήλιο αυτό να παραμείνει ανοιχτό. Η φιλοδοξία λοιπόν του Τσίλα, αλλά και οι εξαιρετικές πρακτικές ικανότητες του τόσο στο εργοτάξιο, καθώς όμως και το ταλέντο του να κερδίζει δύσκολες διαπραγματεύσεις, έπεισαν τον Χάνσεν ότι ο Τσίλα θα ήταν ο άνθρωπός του στην Αθήνα, και του εμπιστεύτηκε επίσης τα κτίρια του Ζαπίου και της Εθνικής Βιβλιοθήκης, τα οποία έχει σχεδιάσει ως μέρος της τριλογίας, της Αθηναϊκής τριλογίας. Εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από τα έργα αυτά. Εδώ βλέπετε φωτογραφίες του Χάνσεν και του Τσίλα. Εδώ επίσης ένα σχέδιο της Ακαδημίας των Αθηνών, και εδώ η Αθηναϊκή τριλογία, διότι ο Χάνσεν σχεδίασε εδώ ένα πολιτιστικό κέντρο έξω από το τότε κέντρο της Αθήνας, και ο κύριος Κίνας, ο οποίος ανέφερε για τον κλασικισμό στην Αθήνα. Οι αρχιτέκτονες τότε σχεδιάζανε σε μία πόλη όπου υπήρχε πάρα πολύ πράσινο και είχαν πολλές δυνατότητες. Εδώ, σε αυτή τη διαφάνεια, βλέπουμε με ποιο τρόπο κατάφερε ο Χάνσεν να πείσει τον Τσίλερ να έρθει στην Αθήνα. Όταν ολοκλήρωσε το έργο που του είχε ανατεθεί στη Βιέννη, σπούδασε στη συνέχεια την αρχιτεκτονική. Στις 20 Σεπτεμβρίου του 1859 λαμβάνει μια επιστολή από τον Χάνσεν, ο οποίος μόλις είχε επιστρέψει από την Αθήνα και είχε ξεκινήσει με την Ακαδημία των Αθηνών, και είχε κάποια προβλήματα με τον κύριο Τχάιμπα, ο οποίος ήταν υπεύθυνος αυτού του εργοταξίου και δεν μπορούσε να συνεργαστεί μαζί του, διότι τον θεωρούσε ότι ήταν απατεώνας. Στην επιστολή αυτή, η οποία φυλάσσεται και στην Εθνική Πινακοθήκη. Επέστρεψα, κύριε Τσίλε, σήμερα από την Ελλάδα και τα γερμανικά του δεν είναι πάρα πολύ καλά, διότι είναι Δανός. Και σας παρακαλεί λοιπόν ο Χάνσεν να επισκεφθεί ο Τσίλερ τον Χάνσεν στην Βιέννη, για να συζητήσουμε μια πιθανά πολύ ενδιαφέρουσα πρόταση συνεργασίας
για εσάς. Θα αναλάβω βεβαίως τα έξοδα όλα για να μπορέσουμε να βρεθούμε στη Βιέννη. Με εκτίμηση, Θεοφίλ Χάνσεν. Να σταματήσω ή να συνεχίσω? Τι προτιμάτε? Έχω 10 λεπτά ακόμη στη διάθεσή μου, λέει η ομιλήτρια. Διότι διαφορετικά θα πρέπει να σταματήσω σε αυτό το σημείο. Ο Σίλα γύρισε λοιπόν την πλάτη στην Βιέννη και ήρθε στην Αθήνα και οι αδελφοί του ανέλαβαν το μνημείο για τον Καρλ Μάι. Αναπτύσσεται μία στενή επικοινωνία μεταξύ του Χάνσεν και του Τσίλε. Εδώ βλέπετε κάποιες διαφάνειες εν προκειμένου. Βλέπουμε και τα σχέδια, τις επιστολές που μας βοηθούν να κατανοήσουμε καλύτερα το πλαίσιο. Επίσης, είναι πολύ σημαντική η εφεύρεση του Τσίλα για να μπορεί να επεξεργάζεται το πορώδες υλικό το οποίο χρησιμοποιήθηκε και στη συνέχεια εδώ στη δεξιά πλευρά έχτισε μια οικία για τον εαυτό του. Εδώ βλέπουμε τον Χάνσεν και τον υπεύθυνο για τις τοιχογραφίες στην Ακαδημία. Και βεβαίως με τις δωρεές του ΣΥΝΑ μπόρεσε να προχωρήσει αυτό το έργο. Αναφέρθηκα πριν στις σχέσεις με την αυλή που διατηρούσε ο Ernst Ziller. Εδώ βλέπετε τα έργα τα οποία είχε σχεδιάσει ο Ernst Ziller για τη βασιλική οικογένεια. Εδώ βλέπουμε κάποιες ακβαρέλες για το κτήμα στο Τατόι, για να γίνει κάποια επέκταση. Το Τατόι ήδη ήταν ιδιοκτησία της βασιλικής οικογένειας. Τα οικονομικά δυστυχώς δεν ήταν ευνοϊκά και δεν μπόρεσε να υλοποιηθεί αυτό το έργο. Και εδώ έχουμε έναν νεογοτθικό ρυθμό, τον οποίο είχε ονειρευτεί η βασίλισσα Όλγα της Ρωσίας. Εδώ αυτά τα στοιχεία βρίσκονται στο κτήμα του Τατοίου. Εδώ το Παναθηναϊκό Στάδιο ασχολήθηκε πάρα πολύ ο Ernst ως Τσίλα, ως ανασκαφέας και μάλιστα και όπως γνωρίζετε όλοι σας, το 1896 πραγματοποιήθηκαν οι πρώτοι Ολυμπιακοί αγώνες της νεότερης εποχής. Ο Τσίλα ήταν και εφευρετής και ήθελε να φέρει ανεμοκινητήριες, όπως λεγότανε τότε, τις οποίες ήθελε να τις εισάγει από την Αμερική για να μπορέσει να συνδράμει και τους αγρότες. Κατάφερε στη συνέχεια να δημιουργήσει αυτό το συγκρότημα με 6 βίλες
καταπληκτικά κτίρια και ουσιαστικά δημιουργεί την ιδέα της εξοχικής κατοικίας. Εδώ στον Πειραιά, στην Κηφισιά, έχουμε περισσότερο το ελβετικό πρότυπο το οποίο λειτουργεί. Δυστυχώς έχω μόνο αυτή τη φωτογραφία, η οποία δεν είναι και τόσο καλή. Μια φωτογραφία της οικίας του Τσίλε, το οποίο δεν ήταν σε πάρα πολύ καλή κατάσταση μέχρι να αποκατασταθεί. Δεν έχουμε πολλά στοιχεία εμπροκειμένου. Εδώ έχουμε τα σχέδια του Υπουργείου. Εδώ δεξιά κάτω, συγγνώμη, λέει η ομιλήτρια. Βλέπουμε τις οροφογραφίες όπως τις είχε φανταστεί ο Ernst Ziller. Εδώ βλέπετε το κτίριο πριν από την αποκατάστασή του, μετά την μεγάλη πυρκαγιά, και εδώ βλέπουμε το καθιστικό με τις υπέροχες τοιχογραφίες. Εδώ λοιπόν έχουμε την οικία Μελά στην πλατεία Κοτσιά, μία αποτύπωση και σε μία καρτποστάλ. Το κτίριο αυτό δεν υπάρχει πλέον, όπως και το θέατρο, το οποίο κατεδαφίστηκε στη συνέχεια. Εδώ βλέπετε την πλατεία χωρίς το θέατρο και στην αριστερή πλευρά βλέπετε το θέατρο, το οποίο είχε ιδιαίτερη ακουστική και χαροποίησε πάρα πολύ τους Αθηναίους. Ο Ernst Ziller χρησιμοποίησε σχέδια του Hansen, και εδώ βλέπετε κάποια σχέδια και κτίρια του Hansen και αντίστοιχα κτίρια τα οποία κατασκεύασε και πραγματοποίησε ο Ernst Ziller στην Ελλάδα. Εδώ βλέπετε το Δημαρχείο και το κτίριο, το Μέγαρο Μελά. Έχουμε πολλές ομοιότητες και στην περίπτωση της οικίας Κούπα, για το Μέγαρο Κούπα. Θα προσπαθήσω να τρέξω λίγο τώρα. Εδώ βλέπουμε διάφορες απόψεις της Αθήνας. Αύριο θα έχετε τη δυνατότητα να επισκεφτείτε και το κτίριο του Σλίμαν, που σήμερα είναι το νομισματικό, φιλοξενεί το νομισματικό μουσείο. Και εδώ διάφορες διαφάνειες που συγκρίνουν τα έργα του Hansen και του Ernst Ziller. Εδώ βλέπουμε κτίρια τα οποία δυστυχώς δεν υπάρχουν πια. Εδώ βλέπετε διάφορα σχέδια για διάφορα κτίρια και μέγαρα στην Αθήνα. Το μόνο έργο το οποίο έχει παραμείνει είναι η οικία Σταθάτου, που σήμερα φιλοξενεί το Μουσείο Κυκλαδικής Τέχνης. Και εδώ το κτίριο του Πεσματζόγλου. Ο Παύλος Μιλωνάς ασχολήθηκε με το ζήτημα αυτό. Στη Σταδίου 5 έχουμε πάλι το κτίριο αυτό. Τα γραφεία του Βαλσαμάκη. Αυτό το κτίριο βρίσκεται στην πλατεία Συντάγματος.
η οικία του Λεωνίδα Ντελγιώργη, που στη συνέχεια έγινε γκαλερί, και πάντα ελπίζουμε ότι θα υπάρχουν περαιτέρω εξελίξεις. Βλέπουμε το Γερμανικό Αρχαιολογικό Ινστιτούτο, εδώ η οικία Γουδή. Βλέπετε τις συνθήκες που επικρατούσαν εκείνη την εποχή και γίνεται και μία σύγκριση με το σήμερα. Εδώ έχουμε το ορφανοτροφείο στην Πειραιώς, σχέδια αυτού του ορφανοτροφείου έλαβαν τα αδέρφια του Ernst Ziller, το Δημαρχείο στην Ερμούπολη στη Σύρο, και εδώ και λίγο καιρό συνεργάζομαι με πολιτικούς μηχανικούς οι οποίοι ασχολούνται με ψηφιακές φωτογραφίσεις, έτσι ώστε να μπορέσουμε να οπτικοποιήσουμε στοιχεία που διαφορετικά δεν θα είχαμε αυτή την δυνατότητα. Όταν ήρθε για πρώτη φορά ο Ernst Ziller στην Αθήνα, ανακάλυψε το καφενείο «Η Ωραία Ελλάς». Εδώ διαπιστώνεται το πώς φαινόταν τα κτίρια εκείνη την εποχή στην Αθήνα, και στο τέλος εδώ το αρχαιολογικό μουσείο περίπου το 1900 μετά τα εγγένειά του, και το αρχιτεκτονικό γραφείο του David Chipperfield έχει κερδίσει και τους έχει ανατεθεί η επέκταση του αρχαιολογικού μουσείου, και το γραφείο στο Βερολίνο, όπως αντιλαμβάνεστε, είναι ενθουσιασμένοι με το έργο αυτό που έχουν αναλάβει. Να ευχαριστήσουμε πάρα πολύ την δόκτωρα Κασιμάτη για την αναλυτική αυτή παρουσίαση και να περάσουμε κατευθείαν στην εισήγηση του κυρίου Βατόπουλου. Κύριε Βατόπουλου, παρακαλώ, έχετε το λόγο. Με βοηθήσετε λίγο εδώ στο PowerPoint. Ναι. Είστε έτοιμος. Ποιο είναι, δεν είναι εδώ. Συγγνώμη, δεν είναι εδώ αυτό. Δεν είναι αυτό το δικό μου.
Ευχαριστούμε για την υπομονή σας. Ωραία, ευχαριστώ πολύ. Ωραία. Καλησπέρα και από μένα. Κυρίες και κύριοι, ευχαριστώ πολύ που υπομείνατε αυτά τα λεπτά. Θέλω και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω ιδιαιτέρως το Ίδρυμα Adenauer για αυτή την πρωτοβουλία και φυσικά για αυτή τη τιμητική πρόσκληση του άτομό μου. Ύστερα από όλα όσα έχουμε ακούσει και το Τσίλερ, θα εστιάσω την ομιλία μου στην πρόσληψη του Τσίλερ, κυρίως από την ελληνική κοινωνία. Είναι κάτι το οποίο με απασχολεί, καθώς δεκαετίες τώρα που περπατάω στην Αθήνα, παρακολουθώ την εξέλιξη της τύχης των κτηρίων του Τσίλερ, τουλάχιστον στην πρωτεύουσα. Κυρίες και κύριοι, σήμερα το όνομα του Ερνέστου Τσίλερ προκαλεί κάποιας λογής αντίδραση, ακόμη και σε όσους δεν έχουν ιδιαίτερη σχέση με την ιστορία της Αθήνας. Είναι ένα όνομα που αποτελεί κομμάτι μιας κοινής ιδέας για την κληρονομιά, για το ωραίο, για την αστική κουλτούρα. Αλλά αυτό που σήμερα είναι αυτονόητο δεν ήταν πάντα έτσι. Ο Τσίλερ μας δείχνει μέσα στον χρόνο τον κύκλο των ιδεών γύρω από το τι συνιστά σημαντικό για τη μνήμη των πόλεων. Μας δείχνει προσεγγίσεις πάνω στην αισθητική, αλλά και πάνω στην απώλεια. Μας δείχνει την εκ νέου ανάγνωση και εν τέλει τη σταδιακή οικειοποίηση, την ενσωμάτωση ενός κώδικα. Η επέτειος των 100 ετών από τον θάνατό του μας οδηγεί στην καρδιά του θέματος, στη διαχείριση της κληρονομιάς του, στη διεθνοποίηση του ονόματός του, στην ερμηνεία της επιδραστικότητάς του, στη συνέχιση της έρευνας γύρω από την πλούσια παρακαταθήκη του. Ο Τσίλερ μπορεί να γίνει ένα όχημα κατανόησης όχι μόνο της Αθήνας, αλλά και της ιδέας γύρω από αυτήν. Γι' αυτό σας δείχνω κάποιες φωτογραφίες από τη διαδρομή της πόλης στον χρόνο. Και είναι εξαιρετικά ενδιαφέρον να παρατηρεί κανείς τη μεταβολή της πρόσληψης ενός δημιουργικού έργου και τις κινήσεις μέσα στη κοινωνία. Εδώ βλέπουμε μια θαυμάσια φωτογραφία του κέντρου των Αθηνών το 1932, όταν ακόμη σωζόταν το σύνολο σχεδόν της Αθήνας του 19ου αιώνα και των αρχών του 20ου. Είναι λίγο ακριβώς αρχίσει να επικρατεί ο λεγόμενος σήμερα προπολεμικός μοντερνισμός. Και εδώ βλέπετε μια θαυμάσια επίσης φωτογραφία από την ιστορία της Αθήνας στο Εθνικό Θέατρο στη διάρκεια των Δεκεμβριανών του 1944. Κυρίες και κύριοι, όταν μεγάλωνα στην Αθήνα στη δεκαετία του 1960, ο Ερνέστος Τσίλερ ήταν γνωστός περισσότερο στον κύκλο των ερευνητών και των αρχιτεκτόνων. Η κοινή γνώμη μετά τον πόλεμο είχε προτεραιότητα τη βελτίωση της καθημερινότητας. Οι κατεδαφίσεις των παλαιών κτηρίων ήταν μια καθημερινή εμπειρία στην Αθήνα. Εδώ βλέπετε ένα δημοσίευμα της Καθημερινής το 1977 που δείχνει πύληνα γάλματα από κατεδαφίσεις κτηρίων τα οποία είχαν φορτωθεί σε μια καρότσα στην Πατριάρχο Ιωακήμ. Εκείνα τα χρόνια, ανάμεσα στο 1950 και το 1975 περίπου, ίσως και λίγο αργότερα, η ιδέα της αρχιτεκτονικής κληρονομιάς παρέμενε ασαφής στην ευρεία κοινή γνώμη και θεσμικά ελλειπώς κατοχυρωμένη. Ένα σπίτι του 1900 ήταν ένα σπίτι παλιό και εν πολλοίς ασύμβατο με τις έννοιες της μοντέρνας ζωής που ήταν τότε Ευαγγέλιο, στόχος, προορισμός, τόσο για μικροαστούς όσο και για μεγαλοαστούς. Εδώ είναι η οικία Πατσιάδου που είδαμε και πριν από την κυρία Κασιμάτη στον Πειραιά
στο στάδιο της κατεδάφισής της, στη δεκαετία του 70. Η έννοια της μνημιακότητας και της ιστορικής ταυτότητας δεν είχε τότε κεντρική θέση στην οργάνωση της μεταπολεμικής Μητρόπολης. Εδώ βλέπετε ένα κτίριο Συρδό Χαρνών που ανήκει στα μιμούμενα την αισθητική του Τσίλερ. Κατεδαφισμένο και αυτό. Και επιπλέον, η συντήρηση και η φροντίδα ενός παλαιού σπιτιού δεν υποστηριζόταν από μια επεξεργασμένη κουλτούρα αποκαταστάσεων. Εδώ μια θαυμάσια όψη της οδού Σίνα στο περιβάλλον της Ακαδημίας Αθηνών. Η έννοια του νεότερου μνημείου περιοριζόταν κατά κανόνα στα μεγάλα δημόσια κτίρια. Λίγα κτίρια ιδιωτικής αρχιτεκτονικής είχαν περιβληθεί με κρατική προστασία. Ο δρόμος ήταν ακόμη μακρύς, ακόμη και για έναν Τσίλερ. Κοιτάξτε, κατάσταση νεοκλασικού κτηρίου στην πλατεία Συντάγματος, που δεν είχε σχέση με τον Τσίλερ βεβαίως, είναι ένα κτίριο της Οθωνικής περίοδου, το Μέγαρο Κορομιλά. Κοιτάξτε πώς ήταν στην δεκαετία του 50, που βλέπετε δηλαδή την χρήση, τη μεταχείριση, την πρόσληψη της κληρονομιάς του 19ου αιώνα, στη δεκαετία του 50, μετά το πόλεμο. Η Αθήνα του 19ου αιώνα είχε αρχίσει ήδη να σαρώνεται από τη δεκαετία του 1930. Και βεβαίως μεταπολεμικά είναι που η πόλη αλλάζει δέρμα. Εκείνη την εποχή, λίγο πριν τον πόλεμο, κατεδαφίζει το Δημοτικό Θέατρο Αθηνών, στην πλατεία Κοτζιά, που το είδαμε και προηγουμένως. Εδώ βλέπετε διάφορες όψεις της Αθήνας και εδώ με ενδιαφέρει κυρίως η πρόσληψη, η θέαση της πόλης αμέσως μετά το πόλεμο, από φωτογραφίες που κυκλοφορούσαν κατά κόρον και από ξένους περιπατητές και περιηγητές της πόλης. Το θέατρο που το είδαμε και προηγουμένως. Το θέατρο λοιπόν των Αθηνών ήταν ένα κτίριο που είχε χρηματοδοτηθεί από τον Ανδρέα Συγκρό και είχε συνδεθεί με την μουσική και θεατρική ζωή της Αθήνας. Σπουδαίοι καλλιτέχνες, Έλληνες και ξένοι, είχαν περάσει από το θέατρο αυτό. Η ερείπωσή του, ιδίως μετά το 1922, όταν είχε στεγάσει και τους πρόσφυγες από τη Μικρά Ασία, ήταν ένας από τους λόγους που διευκόλυναν την απόφαση της κατεδάφισής του. Περισσότερο όμως, θα έλεγα, ήταν η ανάγκη και η επιθυμία μιας τάσης εξυγχρονισμού της πεπαλαιωμένης πόλης, όπως λέγαν τότε. Εκ των υστέρων, συχνά αναρωτήθηκα ποια μπορεί να ήταν η αντίδραση του μέσου Αθηναίου όταν γινόταν μάρτυρας κατεδάφισης κτηρίων με την υπογραφή του Τσίλερ, είτε αυτά ήταν ερειπωμένα, όπως το ορφανοτροφείο Χατζικώστα στην οδό Πειραιώς, είτε σε καλή κατάσταση, όπως το Μέγαρο Βουγά, που το είδαμε προηγουμένως στην οδό Σταδίου, ή η πολυκατοικία Πεσμαζόγλου στη Βασιλής Σοφίας, ή η οικία Πατσιάδου στο Πειραιά, και ο κατάλογος είναι μακρύς. Και αυτές οι περιπτώσεις, δειγματοληπτικά επιλεγμένες και σε διαφορετικά σημεία του πολεοδομικού συγκροτήματος Αθηνών Πειραιώς, μας δείχνουν ότι ακόμη και στις δεκαετίες του 60 και του 70 οι προτεραιότητες της κοινωνίας ήταν εντελώς διαφορετικές. Στην πόλη του μέλλοντος, εκείνη την εποχή, η πρακτική και άνετη ζωή ήταν η απαρέγκλητη προτεραιότητα. Και ίσως είναι παράδοξο να οργανώνει κανείς μια εισήγηση για έναν αρχιτέκτονα του Βελληνικούς του Τσίλερ με αναφορές στις καταστροφές των κτηρίων του. Αλλά η ιδέα του τραύματος και της αναδημιουργίας τόσο βαθιά σε όλη την έκταση του ελληνικού 20ου αιώνα διατρέχει όχι μόνο τον ψυχισμό του μέσου Έλληνα, αλλά και τη θερμοκρασία με την οποία στεκόμαστε απέναντι σε δημιουργούς όπως είναι ο Τσίλερ και απέναντι σε άλλους κορυφαίους αρχιτέκτονες του 19ου αιώνα και του 20ου, όπως ήταν ο Καφτατζόγλου, ο Κάλκος, ο Μεταξάς και πολλοί ακόμη. Μιλάμε για μια εκβάθρον μεταβολή κλίματος
τις τελευταίες δεκαετίες. Παρά τα σοβαρά και ανοιχτά ζητήματα που συνδέονται ακόμη με θέματα αστικής μνήμης και αρχιτεκτονικής κληρονομιάς, είναι πλέον σαφές πως ένα έργο της ποιότητας του Τσίλερ έχει επενδυθεί με την άβρα ενός εθνικού θησαυρού. Και είναι ιδιαίτερος ενδιαφέρον να σκεφτεί κανείς πως ένας Γερμανός αρχιτέκτον, ένας Σάξονας που σταδιακά εξελληνίστηκε, είναι ο πιο γνωστός στους Έλληνες αρχιτέκτονας της παλιάς λεγόμενης Αθήνας. Ο Τσίλερ είχε φέρει ένα νέο κόσμο στην αθηναϊκή ζωή. Η αισθητική του παιδεία, οι αναφορές του, τα ταξίδια του, η ικανότητα του σχεδιασμού και το πέταγμα της φαντασίας του είχε γεννήσει ένα αρχιτεκτονικό ιδίωμα ιδιαίτερα αναγκαίο. Από τη μια εμπλούτιζε, διεύρυνε και απελευθέρωνε το κληροδοτημένο κλασικισμό από τους Βαβαρούς και την πρώτη περίοδο του πούρου σχεδιασμού της περίοδου 1830-1860 και από την άλλη επιχειρούσε συνειδητά ή όχι μία σύνθεση, μία εισαγωγή στον κόσμο που εκείνος είχε επινοήσει. Η ανάγνωση των έργων του σήμερα στην Αθήνα, στη Κηφισιά, στον Πειραιά και σε άλλες πόλεις της Ελλάδας, όπως την Ερμούπολη, την Πάτρα, ακόμα και στον Πύργο, μοιάζει με μια καταβήθηση σε έναν κόσμο με οργανωμένους κώδικες και εσωτερική λογική. Ένα έργο με υπογραφή Τσίλερ κατά κανόνα ξεχωρίζει και διαφοροποιείται από την νεοκλασική γλώσσα της πρώτου 1880 περίοδου, καθώς υπάρχει αυτή η διάθεση υπέρβασης της ακαμψίας και εισαγωγής μιας πλούσιας αισθητικής παλέτας με δάνεια και από την Ιταλική αναγέννηση. Ο Τσίλερ ιταλοποιεί κατά μία έννοια τον ελληνικό νεοκλασικισμό, κατά τη δεύτερη φάση του, επί Γεωργίου Πρώτου και Χαριλάου Τρικούπη. Δεν είναι τυχαίο πως η ακμή του Τσίλερ στα τέλη του 19ου αιώνα συμπίπτει με την περίοδο της λεγόμενης αστικής αναγέννησης στην Ελλάδα, στα πρώτα μεγάλα έργα υποδομών και στη διεύρυνση της αστικής τάξης. Ο Τσίλερ εκφράζει εν πολλοίς ένα νέο αίτημα που παραδίδει η ελληνική κοινωνία. Και αυτό το αίτημα περιλαμβάνει και μια διάθεση υπέρβασης της ως τότε γνωστής ελληνικής πραγματικότητας. Η δεύτερη και η τρίτη γενιά του ελληνικού αστικού κόσμου, μετά το συμβολικό έτος του 1830, ζητεί να εκπροσωπηθεί πλέον από ώριμες, ευανάγνωστες και υψηπετείς αποτυπώσεις ενός αισθητικού ιδεώδους. Η μικρή ακόμη Αθήνα του 1890 και του 1900 είναι ωστόσο μια πόλη με επαρκή αστική μνήμη και επιπλέον διαθέτει ένα δίκτυο με τους 8 σωρίων Έλληνες στα εδάφη της Οθωμανικής Αυτοκρατορίας, στην Ευρώπη και στην Αίγυπτο. Η Αθήνα οφείλει να εκφράζει αξίες ενός οικουμενικού ελληνισμού. Η ερμηνεία αυτού του αιτήματος από τον Τσίλερ γίνεται με έναν τρόπο ρήξης. Ο Τσίλερ παγιώνει την αισθητική του αντίληψη μέσα από μια παλέτα μορφολογικών μοτίβων που έγιναν τόσο δημοφιλή ώστε δημιούργησαν σχολή, μιμητές και εργαστήρια. Ο Τσίλερ γέννησε, θέλοντας και μη, τον τσιλερικό κόσμο. Αυτά συνέβαιναν την εποχή των αυτοκρατοριών. Η Ελλάδα που ως το 1912 ήταν ένα μικρό σε έκταση και πληθυσμό κράτος, με μοναδικά χερσαία σύνορα με την Οθωμανική Αυτοκρατορία, είχε εν πολλοίς σφυριλατήσει στους πολίτες της μέσω της μεγάλης ιδέας, ακόμα και την ιδέα μιας πολιτισμικής υπεροχής στη Βαλκανική Χερσόνησο. Ιδέες και εικόνες μεγαλείου, σε συνδυασμό με την προαιώνια λιτότητα του τόπου, του ελληνικού τόπου και την αίσθηση του ελληνικού μέτρου, συνερούνταν σε ένα νέο φαντασιακό αστικής συγκρότησης,
όπως βλέπουμε στο Δημοτικό Θέατρο, στο Ηλίου με Ελαθρών, και στις λαϊκές γειτονιές, όπου περνάει το ιδίωμα Τσίλερ με άλλες μορφές. Αυτό το φαντασιακό υπηρετήθηκε εν πολλοίς από το αρχιτεκτονικό έργο του Τσίλερ και τη γέννηση του αισθητικού και ιδεολογικού ιδιώματός του. Ο Τσίλερ συνέρεσε εν πολλοίς τον ευρωπαϊκό ιστορικισμό και τον εξέβαλε στην ελληνική ζωή ως ένα διευρυμένο τύπο ελληνορωμαϊκής αισθητικής. Η απήχηση αυτής της αισθητικής ήταν ενδεικτική της ανάγκης που υπήρχε για μια νέα ιδεολογική χρήση της αρχιτεκτονικής σκηνογραφίας. Το 1900 η Γερμανική Αυτοκρατορία, η Αυστρο-Ουγγαρία, η Ρωσική Αυτοκρατορία, η Ενοποιημένη Ιταλία, η Οθωμανική Αυτοκρατορία, η Βρετανική Αυτοκρατορία οριοθετούσαν ένα πλαίσιο ιδεολογικών αναφορών και γεωπολιτικών συσχετισμών δυτικά, βορείως και ανατολικά του ελληνικού κράτους. Ο ίδιος ο Τσίλερ ήταν ένα τέκνο της βαθιάς κεντρικής Ευρώπης, με όλη την παιδεία της γερμανικής κουλτούρας πριν από την ενοποίηση του γερμανικού έθνους. Και όλη αυτή η πολιτισμική αναφορά ενσωμάτωσε και ως ένα σημείο την εξιδανίκευση του ελληνορωμαϊκού πολιτισμού. Μέσω Γερμανίας, Βιέννης και Ιταλίας, ο Τσίλερ ήταν έτοιμος να δημιουργήσει στο πρόσφορο έδαφος των Αθηνών ένα νέο ρεύμα. Είναι σχεδόν συγκινητική η δύναμη του τσιλερικού ιδιώματος, το οποίο ανάλογα τη χρήση του, την ιδιοποίησή του και την εφαρμογή του στις παραλλαγές και οικονομικές διαβαθμίσεις, μπορούσε να εκταθεί σε όλο το βάθος και πλάτος της κοινωνικής διαστρωμάτωσης. Ερώτηση. Ήταν ένας μεγάλος αρχιτέκτον ο Τσίλερ? Και αν ναι, γιατί δεν είναι γνωστός στη διεθνή βιβλιογραφία? Τα απλά αυτά ερωτήματα μας επαναφέρουν μπροστά στη δύναμη των μηχανισμών κατασκευής των εθνικών μύθων και της διεθνούς ισχύως. Δεν υπάρχει αμφιβολία πως ο Τσίλερ ήταν ένας δεινός σχεδιαστής, ένας καλλιτέχνης πραγματικός, αλλά και ένας δημιουργός που έβρισκε λύσεις πρακτικές που ικανοποιούσαν τους πελάτες του. Εν προκειμένου, αυτό που περισσότερο ενδιαφέρει σήμερα δεν είναι ο βαθμός που παίρνει ο Τσίλερ μέσα από μια διεθνή οπτική αποτίμηση του έργου του. Αυτό που πρωτίστως ενδιαφέρει και εν πολύ συγκινεί είναι η βαθιά όσμωση του έργου του με την ελληνική κοινωνία. Η επίδραση του αισθητικού λεξιλογίου του, η ζωφόρος των μοτίβων, του πομπιανού ερυθρού χρώματος, των καριάτιδων, των ερωτιδαίων, των κύκνων, με οδίχως τέλος μυθολογική φαντασίωση της ερμηνείας του ελληνικού τόπου. Ο Τσίλερ, ένας Σάξονας, συμβόλισε με τρόπο σχεδόν απόλυτο την ανάγκη κωδικοποίησης ενός περάσματος στην ώριμη αστικότητα. Σε ορισμένα από τα έργα του βλέπουμε μια τόσο γνήσια αθηναϊκότητα ή ελληνικότητα που νιώθει κανείς πως κτίρια όπως τα δίθεμα ξενοδοχεία της Πλατείας Ομονίας ή το κομψό κτίριο του Γερμανικού Αρχαιολογικού Ινστιτούτου μόνο στην Αθήνα θα μπορούσαν να βρίσκονται. Αλλά επί της ουσίας η γλώσσα του Τσίλερ είναι διεθνής. Με προσαρμογές και εναλλακτικές λύσεις προσομοίωνε το διεθνώς ζητούμενο στην έννοια του τόπου. Το Δημαρχείο της Ερμούπολης, στη Σύρο, ένα από τα πιο γνωστά και επιτυχημένα έργα του, γίνεται σύμβολο μιας αστικής επανάστασης στο Αιγαίο. Ταυτόχρονα όμως είναι και ένα κτίριο διεθνούς κοσμοπολίτικης αρχιτεκτονικής. Οι αναλογίες του με ένα άλλο κτίριο στη Βραζιλία, το οποίο είναι περισσότερο άκομψο, αλλά είναι της ίδιας εποχής, το Μουσείο Ιπιράγκα στο Σαο Πάολο, που εκφράζει ένα περισσότερο πομπόδι και άκομψο εκλεκτικισμό, μας δείχνει τις εκλεκτικές συγγένειες. Ομοίως το Μέγαρο Μελά, στην πλατεία Κοτζιά, παραπέμπει στα αστικά μέγαρα της Τεργέσης και στη Βιέννη, όπως είπε η κυρία Κασιμάτη. Ήταν μια γλώσσα διεθνής, κατανοητή, ευλίγιστη, που μπορούσε να υπηρετήσει εθνικές φιλοδοξίες και κοινωνικές εισπυρώσεις.
Ύστερα από όλα αυτά που ακούσαμε, κοιτάξτε την οδό Τσίλερ στην Αθήνα, ή τουλάχιστον ένα κομμάτι της στα Πατήσια, που βλέπει ακριβώς κανείς την στάθμη της έντασης των λεγόμενων εθνικών μύθων. Σε μια εποχή που χαράσσονταν οι δρόμοι, ο Τσίλερ ήταν απλώς μια υποσημείωση στο αθηναϊκό υποσυνείδητο. Αναδύθηκε όμως σταδιακά, κυρίως μεταπολεμικά, κυρίως χάρη σε εκθέσεις και εκδόσεις που πύκνωναν ακόμη και πριν από τη δεκαετία του 70. Κυρίως όμως ήταν η πρώτη έκδοση από την Εθνική Πινακοθήκη από τον Δημήτρη Παπαστάμο, διευθυντή τότε, το 1973, που ήταν, θα έλεγα, μια τομή που προχωρούσε εκείνες τις ανεμικές αναζητήσεις της δεκαετίας του 30. Πολλές εκδόσεις, έρευνες, όπως της Μάρος Καρδαμίτσα που είναι ανάμεσά μας. Η μεγάλη έκθεση του 2010 που επιμελήθηκε η Μαριλένα Κασιμάτη στην Πινακοθήκη. Όλα αυτά ήταν πύλες ορίμανσης ενός βλέμματος και μιας ιδέας. Η πρόσληψή του ήταν πλέον γενικευμένη και η γοητεία του αδιαμφισβήτητη. Τελείωσα. Ο δρόμος για την κατανόηση του Τσίλερ είναι μακρύς και πάντα παρουσιάζει ένα μέγα ζητούμενο. Ποιο ήταν το όραμα αυτού του ανθρώπου? Γιατί εκείνος κατάλαβε τόσο βαθιά τον ελληνικό τόπο ώστε να το μεταφράσει τόσο αισθαντικά? Και για ποιο λόγο αργήσαμε να καταλάβουμε αυτόν τον εθνικό θησαυρό που είναι πλέον έτοιμος να περάσει σε μια διεθνή εκτίμηση? Ο Τσίλερ παραμένει μια ιδέα διαχρονικά επίκαιρη. Η επαφή με την αρμονία του κόσμου του προκαλεί πάντα ένα βίωμα ανεξίτηλο. Σας ευχαριστώ θερμά. Να ευχαριστήσουμε και τους τρεις εισηγητές, και τον κύριο Φούρκερτ, και την κυρία Κασιμάτη, και τον κύριο Βατόπουλο για τις πολύ ενδελεχείς παρουσιάσεις τους. Νομίζω ότι όλοι θα φύγουμε σοφότεροι απόψε από αυτή την αίθουσα. Να σας ευχαριστήσω όλες και όλους για την παρουσία σας και ταυτόχρονα να σας προσκαλέσω στην δεξίωση που θα παραχωρηθεί πολύ ευγενική χορηγία της κυβέρνησης της Σαξονίας επάνω στον κήπο του Βυζαντινού Μουσείου, όπου θα μπορείτε όλοι και όλες να θέσετε ερωτήσεις, να συζητήσουμε για αυτά που ακούσαμε και ενδεχομένως για αυτά που δεν συζητήσαμε απόψε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για την παρουσία σας.